Okay, hold me. Will it be the back-to-back reigning world champions, Korea's T1? Korea's. Or will it be the last remaining Chinese team here in Shanghai with the LPL's top esports? Family go! Flowers here with Dagda and Vedius as we all find the answer to that question here today. Ξέρεις κάτι, και Aegean σήμερα μαζί μας. Τα αποφάσισα, και Aegean σήμερα μαζί μας, chat. Σήμερα ένας από αυτούς παίρνει αεροπλάνο και πηγαίνει σπίτι. Okay, let's fucking go. Hello Δημήτρη, καλημέρα, καλημέρα. Παιδιά, όταν καστάρει ο Captain Flowers, είμαι hyped. Είμαι hyped, okay. Ένας σήμερα παίρνει αεροπλάνο και πηγαίνει σπίτι στο τέλος της ημέρας. Ποιος θα είναι? Ποιος? Καλημέρα Σάκη. Πού είσαι ρε κύριε CFS? Είμαι οδηγός εγώ στην Aegean. Παιδιά, να το εδώ πέρα. Ο Άκης θα πάει να τους πάρει και θα τους φέρει σπίτι. Θα τους φέρει εδώ. Los Plus Kevin, καλημέρα. Το πρώτο draft θα μας πει πολλά. Θα μας πει πάρα πολλά το πρώτο draft. Και σας είπα, αν κάποιον φοβάται η T1, είναι ο Κανάβαρος. Τεράστιο clutch factor, τεράστιο kill potential, αλλά στο τέλος η καλύτερη ομάδα κερδίζει. Και αν είναι μόνο αυτός, καλημέρα, αν ο 369 υποφέρει, αν ο Hank είναι ο Hank. Hank, σήμερα απλά μην είσαι ο εαυτός σου αν θες να κερδίσεις. That's the way. That's the way. Τι πίνει ο Faker, τι έχει μέσα? Υποθέτω πως είναι νέκταρ ή αμβροσία, ένα από τα δύο. It's not been the easiest journey for T1. No. They've had their struggles, they've had their setbacks, and AL very much did push them to their very limits. And we'll see if Top Esports can do the same thing. If nothing else, their brothers in Ο Τζάκυλο νομίζω έφτιαξε την τζίχλα, είναι έτοιμος. Ο Κρέμα, παιδιά. Ακούστε με λίγο, ο Κρέμας δεν είναι καν στο top 5 παγκοσμίως. Είναι σε ομάδες που κερδίζουν, αλλά πάντα θεωρείται ο αδύναμος κρίκος στο team του. Πρέπει να κάνει step up. Θέλει να αφήσει ιστορία. Θέλει να είναι και αυτός μέσα στη συζήτηση. Μαζί με τον Knight, μαζί με τον Sank στην Κίνα. Σήμερα. Καλημέρα Άγγελε, hello. Ξεκινάμε με το draft. Ξεκινάμε blue side για T1. Γιώνε! Γιώνε! Και Yorick για να κάνουν τα U. Αζίρ. Παιδιά, να θυμηθούμε ότι ο Κρέμας παίζει πολύ καλή Ακάλι. Η Ακάλι του είναι hot. Hello DevOps. Καλημέρα μόρα. Ανδρίκο δεν σε χαίρεται, καλημέρα. Ας ήρθανε πέρμαμπαν, πρέπει. Βάζουνε Poppy. Βγάζουνε την Poppy. Καλά, και η Poppy, φίλε, είναι από αυτά τα picks που είναι full anti-meta. Και εξορροπεί την κατάσταση. Μπανάρουν Sion, αν και οι ομάδες έχουν βρει απαντήσεις στον Sion. Φέρετε ακόμα να είναι το pick. Γιατί και χθες μπορεί να κέρδισαν και οι T των Sion, αλλά τους έβαλε λίγο τα δύο πόδια σε ένα παπούτσι για πάρα πολλή ώρα. Hello, Dayton μόνο. Για ελληνικό LOL έχουμε μέχρι του χρόνου, τώρα έχουμε παγκόσμιο. Και Bard, Orianna Open. Ναι, εντάξει, δεν τον ενδιαφέρει. Αν πάρουν Orianna first pick, θα πάρουν Akali Wukong. Το Wukong είναι αρκετά πράιο για αυτούς. Μπορεί να μην πάρουν Akali τώρα, αλλά πιστεύω ότι Wukong κανάβι πρέπει να πάρει. Και η ερώτηση είναι αν μαζί με το Wukong θέλεις να πάρεις κάτι στο top να σε σετάρει, να πάρεις priority το plane ή να πάρεις την Akali και να τις picks. Αυτές για μένα είναι δύο επιλογές. Μπορείς να αφαιρέσεις την Ambessa, μπορείς να πάρεις... Θα πάρεις την Akali. Θα πάρεις την Akali. Straight up. Εδώ θέλω να δω, ο Rumble και η Ambessa ήταν οι ερωτήσεις μου. Ο Rumble και η Ambessa ήταν οι ερωτήσεις μου. Low key, καλή γωνία για Ambessa 3.
Οκ, δεν είναι κακή γωνία για Ambessa 3 με αυτά που βλέπεις. Πολύ mobility που ήδη με το Wukong μπορείς να κάνεις engage. Μπορείς να πιάσεις το βάρος στο backline, αλλά αν θες να ματσάρεις με AD carry, πρέπει να πάρεις αυτό, πήγα να πω Ezreal. Οκ, πήγα να πω Ezreal, μπορεί Jhin. Το σιβηράκι δεν το περίμενα. Οκ, δεν το περίμενα το Sivir, να πω την αλήθεια. Πάνω σε βάρους, τουλάχιστον μπορείς με το Spell Shield να τανκάρεις ένα shot. Αλλά μέχρι εκεί. Το καλό του κρέμα είναι καλό, εννοείται πως είναι καλό. Τελευταία φορά με τον Caps τον γκάπαρε και στο lane. Οκ. Βλέπετε, εγώ θα μπορούσα ξανά να πάρουν Ambessa στο 3. Ήταν πάρα πολύ καλό. Τώρα, 369, classic player. Μπορεί να κάνει Cassante στο 4, να πάει για το counter pick. Ή να δώσει Cassante και να κάνει counter pick το Cassante με Aatrox. Αλλά δεν ξέρω ρε φίλε, θα δούμε λίγο να δω τα bans. Βάζουν τον Alistar. Ο Rakan είναι open και ο Rakan μου αρέσει. Είναι ok και στα δύο draft. Και βγάζουν και Νίκο. Ξαναλέω, αν πάρεις Cassante εδώ, τι παίρνει ο Doran. Okay, απλά αν πάρεις support, ωραία, αν πάρεις support θες να είναι engage support. Full counter pick, full flexibility, and what he's playing into Carrier. We know that Carrier is just a master of these range supports, and the ωραία, τώρα μπορεί να πάρει Rumble, μπορεί να πάρει... could be a very deadly Έχω κολλήσει, κάποιο σκεφτόμουν και το ξέχασα. Κράστερ το κινητό, ενώ έκανε σάμπος, να κάνει share. Mordekaiser! Doran Mordekaiser και να το Rakan. Οκ, τους παίρνουν το Rakan. Low key το Leon είναι ok. Οκ, αν θέλουν να πάρουν Leon ή το P-Sports, επειδή άλλοι πήραν να κάνουν ok. Το Mordekaiser δεν το περίμενα για τον Doran. Οκ, αλλά φαίνεται να έχει κάνει practice στα καινούργια picks. Γενικά οι ομάδες έχουν έρθει με τον Mundo, με την Anivia, με τον Mordekaiser. Η Ευρώπη και η Αμερική έφερε το δικό της στίγμα στο draft. Nautilus. Ο Nautilus είναι ok versus Rakan. Αλλά ο Nautilus δεν είναι ok μόνος του. Ο Nautilus είναι problematic. Είναι problematic. Ευτυχώς καταλαβαίνουν ότι ο Nautilus είναι shit. Ωραίο το Morde. Ωραίο το Morde, αλλά θέλω να δω Doran να παίζει Morde. Δεν ξέρω καν αν έχει παίξει ποτέ στη ζωή του Morde, παιδιά. T1, Tess, φύγαμε. Φύγαμε. T1, Top Esports Prediction, go! Οκ, βάλτε τους πόντους σας. Ωραία είναι τα draft και τα δύο είναι πολύ ωραία draft. Και τώρα θέλουμε να δούμε, παιδιά, ο Faker θα γκαπάρει το matchup. Είναι ο άνθρωπος που εφήβρε το build για το matchup με τα double defensive items. Αλλά το Wukong κακάλι jump στο backline φαίνεται πάντα επικίνδυνο. Το engage όμως, αν είσαι top esports, είναι καθαρά αυτός ο Wukong. Και όταν υπάρχει ένας Morde που μπορεί να βάλει τη μαϊμού μέσα στο κλουβί, καλώς ήρθες στο ζωολογικό. Οι T1 είναι επαγγελματίες σε κάτι τέτοια. Zephyr United, καλημέρα boys. Θα κάνω μια εξαίρεση. Θα κάνω μια μικρή εξαίρεση, ok. Έχετε ένα λεπτό. Όχι, περιμένετε λίγο. Δεν έχετε τίποτα ακόμα. Λοιπόν, hello Άλαρο, καλημέρα. Λοιπόν, chat, επειδή τώρα ξεκινάμε, έχετε ένα λεπτό να πάρετε συμμετοχή στο Battle Pass, το κλείνω μετά και το ανοίγω πάλι στο τέλος του game. Οκ, το ανοίγω πάλι στο τέλος του game, μπορείτε να πάρετε τώρα συμμετοχή. Baba Yaga, welcome to the Jungle Boy, thank you.
Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για την ευγενική σου χορηγία. Και το υπέροχο σαμπάκι, αν έκανε sub που είχες πει πριν, μπορείς να κάνεις refresh και θα σου βγάλει να το κάνεις share. Οκ, το κλείνω σε λίγο. Όποιοι πάρουν μέρος, πήρτε μέρος. Καλημέρα, Αντώνη. Πρώτο game. Σεν, του έγραψες να μπεις και κάνανε pause. Παιδιά, γιατί κάνανε pause? Για να πάρετε συμμετοχή, αλήτες. Hello Pony, hello Γιώτη, καλημέρα. Για να πάρετε συμμετοχή, για σας δουλεύουνε. Snuffing their hopes out and eliminating them before Top Esports could find any momentum in the playoffs. Τρελό, τρελό. Ads! Ισχύει να παίξουμε ads πριν ξεκινήσει το game. Ως δες στο draft, ωραίο draft για τις δύο ομάδες. Μου αρέσει πάρα πολύ τη Top Esports, από την αλήθεια. Γιατί τη T1 εξαρτάται πάρα πολύ από το πώς θα παίξει ο Doran τον Mordekaiser. Οκ, και αν δεν βγει 100% είναι cooked. Για αυτό το Mordekaiser είναι δύσκολο. Οκ, είναι δύσκολο pick. Και αν το Morde δεν κερδίσει Cassandra, και ο Cassandra δεν μπορεί να παίξει fights και δεν μπορεί ο Morde να πάρει το kill μέσα στο κλουβί. Λοιπόν, παίζω ads τώρα που είμαστε σε break και για όσους δουν ads επιστρέφουμε σε λίγο. Οκ, 30 δεύτερα, πάρα πολύ δεν θα δείτε, αλλά hey, chill. Η Sivir βγάζει το R-Rumble, όχι. R-Morde! Ναι, το R-Morde αν πατήσει το ε ενώ βλέπει το χέρι να σηκώνεται, το σπάει. Πώς μπαίνει και το πας κάτω στους πόντους σου. Οκ, κάτω στους πόντους υπάρχει μια επιλογή που λέει giveaway. Absolutely. And it's nice to see him really return to the form that so many fans. Εγώ προσπαθώντας να αποδείξω ότι η Riot χαλάει επίτηδες τα PC για να τραβήξει viewership σε αυτά τα series, αλλά δεν έχω τις αποδείξεις. Δεν άξιο το QSS απέναντι του Morde για να παίξει του Champion. Like a different stage when they go to Worlds. They've been here so regularly and have played under these pressure situations. So καλημέρα. Είτε τι ωραίο κύπελο. Δηλαδή φαντάσου αυτό τώρα να το έχεις σπίτι. Οκ, να το δείχνεις στα παιδιά σου και στα εγγόνια σου. Σάβο Κώστα, θέλεις να το follow, καλημέρα. I hate Santa. Μπήκαμε. Ωραία, κλείνει το giveaway. Ανοίγει στο μόλις τελειώσει το game. Έτσι, ο κρέμας με electric Q. Ο κρέμας με το electric. Το mantra Q αστοχή, ακόμα δεν ξεκινήσαμε. Χάγει σε αξία. Οκ, είσαι αξία, boy. Πάμε! Ο κόσμος είναι hyped. Το γήπεδο σε τέτοια games, όπως έχουμε πει, είναι πίτα. Οκ, δεν χωράει μίγα μέσα. Λοιπόν, επίσης παίζουν με αυτό το skin στον Mordekaiser που είναι λίγο mid. Στο παίζει για T1. Το Varus ξανανέβηκε στο meta. Οκ, το πόσο safe μπορεί να είναι παίζοντας από απόσταση. Το πόσο poke μπορεί να βγάλει. Εντάξει, το range στο League of Legends εκτιμάται πάρα πολύ, ειδικά με combos που δεν έχουν πάρα πολύ engage. Το θέμα είναι πως το Lethality Varus, αν η Akali φτάσει στο backline μαζί με τον Wukong, χαιρέτα μας. Οκ, ευχαριστούμε πάρα πολύ που έπαιξες. Για την ακρίβεια, όποιος και να φτάσει στο backline. Hanavi εδώ δεν μπορεί να πάρει kill στο mid lane. Το πολύ να πάρει κάποιο flash, αλλά πιέζει τον owner. Για να το κάνει αυτό, η Karma θα δούμε να κουνιέται σε λίγο προς τα αυτόν. Όχι μόνο η Karma, αλλά και η Sivir. Παιδιά, εδώ είναι που ο owner κλατσάρει και το κλέβει μέσα από το δίχωρε. Ακούστε με λίγο. This is the moment. Το πήρε. Το πήρε, φίλε! Και χάνουνε bot lane Pryo
Οκ, είχαν το smite και πάρα πολύ χρόνο για τον jungler. Εδώ πέρα ο Κανάβι μπήκε και το invade. Και αν δείτε τώρα, έχει 3 camps διαφορά. Οκ, γιατί αν Honor είχαν το smite, θα ήμασταν 16 με 20. Ένα camp διαφορά, 3 camps για το Wukong μαζί με το Scuttle στο bot side. Οκ, τώρα είναι οκ. Μαυρίκιο στο YouTube είναι ανοιχτό εδώ και 15 λεπτά. Μην τρολάρετε, σας παρακαλώ. Σας παρακαλώ. Sivir Karma τουλάχιστον πουσάρει, αλλά 0 CS lead. Οκ, 0 CS lead. Εδώ ο Honor έχει πάρα πολύ χρόνο. Nice! Του σπάνε το spell shield με το ε του βάρους και μετά το knock-up κάνει connect. Ο Wukong κοιτάει κάτω. Θέλει να πάει για dive. Κάτσε ρε φίλε, ο Wukong έχει wolves up και 2 camps που βγαίνουν στο top side. Οκ, και πήγε να κάνει κίνηση στο bot, αλλά ο Wukong θα μείνει πάρα πολύ πίσω σε tempo. Και αυτό ήταν καλό. Αυτό ήταν πάρα πολύ καλό. Τζάκιλοβ εδώ ήθελε το fast recall γιατί είναι cannon wave. Οκ, ήθελε να πάει πίσω στο cannon wave. Το cannon wave παίρνει παραπάνω να πεθάνει. Και παίρνει παραπάνω να πεθάνει και όταν κρασάρει στο tower λόγω του cannon. Αλλά του σταμάτησαν, όχι, είναι πολύ καλά τα πράγματα για την T1. Όπα. 369, τον πιάνει. Low key τον πετύχει, το έπαιρνε flash. Όχι, high key το έπαιρνε flash. Το θέμα είναι αν τον σκότωνε. Ο Doran εδώ έκανε τρας τον εαυτό του, οκ. Η Sivir παίζει με teleport, chat. My mistake, ναι, επειδή παίζει versus Varus, απλά επέλεξε teleport, γιατί καταλαβαίνει πως στο bot δεν θα έχουν fight, αλλά θα έχουν dive στο top lane και ο Mordekaiser δεν έχει έχει ασπίδα. Το damage δεν βγαίνει. Καθάρισε και το wave, πήρε 6. Τους λέει ελάτε να σας περάσω ένα χεράκι. Η διαφορά στο jungle είναι τόσο big. Οκ, δείτε πόσο μπροστά είναι ο Honor. Μιλάμε για 3 camps, αν πάρει και αυτό 4. Εγώ εδώ θα φώναζα support. Πού είναι το support μου? Δεν μπορεί να πάρει smite το κανάβι, ρε. Μπαίνει μέσα όμως ο Cream. Ο Honor πρέπει να είναι dead. Ο Karim έχει μπει πάρα πολύ καλά με... Oh my god, ο Cream σμερφάρει. Τι ωραία βήματα πήρε. Μπράβο στον Κρέμα, παιδιά. Ο Κρέμας το έπαιξε clean. Η Ακάλη του συνεχίζει να είναι πολύ καλή. Οκ, πήρε φανταστικά βήματα, πηδάει από το Shockwave, το τζάρι το knock-up του Rakan, παίζει μέσα από τα cooldowns και στο τέλος το kill το παίρνει ο Wukong. Jungle Diff. Ono was contesting these camps. He was leveraging the tempo advantage that he had, but finding that kill put a stop to that. The Raptors are stolen away, and Kanavi can now pick up the Scuttle Crab as well. Nice advantage gained for Top Esports. Yeah, and as you were saying, Benny, like they spotted Kanavi on that top ward, and then so this would have been the play from T1, but the double flash over Faker means that Owner is completely caught out. Cream having that level 6. Πώς το τσίμπησες έτσι ρε Κανάβα, ρε? And it's T1 that in theory played smarter on the map, but it's ATS who are outplaying them in the moment. Αυτό το kill βοηθάει πολύ τον Κανάβι. Όχι, τον βοηθάει πάρα πολύ γιατί είχε μείνει πίσω και τώρα μπορεί να παίξει λίγο πιο εύκολα όντας μπροστά στο gold. Ο Cream ένα wave αλλά έχει την assist και αυτή η assist μοιράστηκε με την Karma, άρα λιγότερο gold από εκεί. Το θέμα είναι πως πήρες τι? Πήρες το flash από τον Honor και το flash από τον Kerry από ό,τι βλέπω. Για να κάνεις 3 flash εσύ, ο Faker έχει ακόμα το δικό του. Now track these lane assignments. Already Top Esports looking to move their pieces around the board. Cream has been sent to the bot side of the map with that. Λοιπόν, αλλάζουμε λίγο τα lanes, αλλά αφήνουμε τον Cassante στο top lane, γιατί θέλουμε τον Cassante να παίξει το fight από ό,τι φαίνεται και πηγαίνουμε την Sivir στο mid για να καθαρίζει τα waves γρήγορα. Sivir Varus και οι δύο στο level 6, με τους junglers να θέλουν ένα camp και ένα minion για να πάρουν level 6 και αυτοί. Wukong Xin Zhao στο level 6, πιο δυνατός είναι ο Wukong. Πραγματικά η ulti του μπορεί να ανοίξει όλα τα fights. Και αυτό θέλουν να εκμεταλλευτούν τώρα οι παίκτες των Top Esports. Και ότι ο Wukong μπορεί να παίξει fight στο immobile Varus από τη μία, στον flashless Xin Zhao από την άλλη. Γιατί δεν έχω κλείσει το giveaway. Hey, giveaway, πάμε στο τέλος του game. 1000 συγγνώμη. Ωραίο wave clear. Ωραίο wave clear και επειδή έχουν teleport σε λίγο στον 369, πάνε να παίξουν 3 voids και μετά TP Cassante στο bot. Έξυπνο. Περίμενα ότι η Ακάλη θα μείνει στο bot για πάντα. Αλλά θα δείτε τώρα ότι η Ακάλη
Κανονικά πρέπει να μοιράσουν τα lanes του τύπου ότι θα πάει η Sivir, η Akali top. Γιατί ο Cassandre θα κάνει teleport, right? Ποιος το πάει top όμως? Νομίζω είναι worth. Οκ, το να πάρεις 3 voids για να χάσεις λίγα minions και το play, δηλαδή χάνεις 200 gold, παίρνεις 3 voids. Νομίζω πως είναι worth. Ωραίο. Καλά ξεκίνησαν top. Οκ, ξεκίνησαν με το δεξί. Απλά τώρα πρέπει η T1 να παίξει το δράκο. Οκ, Mordekaiser level 8. Έχει λίγο XP advantage, τώρα το ματσάρει 369, αλλά ο Morde πιέζει συνεχόμενα το lane. Είναι πάρα πολύ δυνατός τώρα που έχει 6. Ο Xin Zhao είναι bot, ενώ ο Wukong κινείται top. Εδώ μήπως πρέπει να σεβαστούν το dive. Υπάρχει περίπτωση να πάει ο Wukong top lane και απλά να το στείλει πάνω στον Varus. Θα το φοβόμουν λίγο αυτό αν ήμουν η ομάδα των T1, γιατί αν είσαι η top. Ρε, τι έκανα. Γιατί αν είσαι η top, περιμένεις ότι η owner είναι κάτω, αλλά δεν το φορσάρουν. Αντιθέτως πήγαν στο river. Γιατί έπαιξε ο ήχος. We mentioned earlier how Mordekaiser is a difficult champion to dive there in the top lane. Cassandre is in the same caliber. You've got to have the guarantee that you're going to get the kill because of how easy it is to turn around. So they'll happily just take away the Gromp, get a little bit of extra money. It's another reset to pick up the Caulfield's. Αλλά καλό early game για τις δύο ομάδες, παιδιά. Αυτό θέλουμε να δούμε, ok. Η αλήθεια είναι πως θέλουμε να δούμε παραπάνω derbys, παραπάνω δράση. Of Kanavi on the Wukong, who still does maintain about the same gold lead that he did after we saw him secure the first blood earlier. So just a fun fact about this mid lane matchup, Faker maxing the Q over the W. Sometimes we see that shift between Orianas. Ο Κρέμας έχει μείνει low, αλλά είναι low επειδή έχει και να αγοράσει και είναι πάρα πολύ ώρα στο lane. Ο Δράκος δεν έπεσε, μπορεί να είναι από τους πιο αργούς Δράκους που έχουμε δει στο παγκόσμιο, παιδιά. Έχουμε φτάσει στο 11ο λεπτό και καμία ομάδα ακόμα δεν έχει παίξει για αυτό το objective, που όταν παίξουνε, ακόμα και να το πάρουνε, θα αργήσουμε πάρα πολύ να πάμε στο Soul. Γιατί καταλαβαίνετε ότι το Soul είναι ένα part το οποίο κερδίζει games για ομάδες. Οι T1 κέρδισαν το προηγούμενο series τους χάρη στο Soul. Καλημέρα και σε όλους, παιδιά, καλημέρα σε όλους. Ελπίζω να είστε υπέροχα αυτό το πρωινό Κυριακής. Οκ, καταλαβαίνω ότι κάποιοι από εσάς είστε εκκλησία με τα κινητά. Respect. Οκ, respect. Αλλά και εδώ, αν πάμε Game 5, θα λέμε προσευχές έτσι κι αλλιώς. Είναι ο τρόπος που γίνονται τα πράγματα. That first big item still, considering both enemy solo laners are AP champions, that always feels very good when you go shout out to be able to endure so much of that hurt, be able to have much better, shorter trades as top esports continue. Λοιπόν, η top ξεκινάει τον Δράκο. Είμαστε στο 11:30. Αν ο Δράκος πέσει τώρα, ο επόμενος είναι στο 11:30 και αυτό σημαίνει πως θα μπορούν να παίξουν Herald χωρίς να έχουν θέματα. Αλλά αν αυτός ο Δράκος μείνει εδώ μέχρι να έχουμε Herald, είναι πραγματικά ο πιο αργός Δράκος. The reset just came through for Faker though, and he doesn't finish the το run of πολύ. He actually ends up buying a tier instead of trying to finish it off. So I think for T1, they're not really interested in going for πάρα it πολύ right now. They're more than happy to let it scale. And I think with that crab take, Kanavi should have just ticked over towards his Triforce. So unless T1 can find a pick before this dragon happens, it looks like top esports should be able to come back into the map and try and force the play there. I don't know when the latest first dragon of Worlds was, but we're definitely heading towards. Ο Τζάκιλεφ δεν μπορεί να πάρει το κανόνι, εγώ θα πήγαινα. Οκ, θα πήγαινα να πάρω το κανόνι και ας πεθάνω. Worth. White, αυτό πέτυχε. Αν δούμε τώρα Power Spikes, ο Cream δεν έχει Rocket Belt. Οκ, Cream χωρίς Rocket Belt, μειών ένα dash, δεν θέλει να φαϊτάρει, αλλά ο άλλος έχει Trinity Force Wukong. Θα τον δώσουν, παιδιά, πρώτος Δράκος στο 12.30 και ο Hank ψάχνει να κάνει engage λίγο αργότερα, αλλά σε Rakan. Ο Rakan έχει δύο δικά του dash σε teammates, ένα καλό dash δικό του, movement speed, δεν το πιάσεις. Okay, not gonna get him out. But Kanavi stopping off for his wolves on the way forward meant that they actually had a little bit more time to try and push. 0-1. Στο 13. Τα πράγματα είναι σοβαρά. Κοίτα, εδώ πρέπει να σκεφτούμε και σε ποιον δίνουμε το scale.
Έκανε γιατί πήγε top. Κοίτα, αυτό που βλέπω τώρα βγάζει νόημα. Ότι ήθελαν να καλύψουν, να δημιουργήσουν το mismatch, να ντροπάρουν το Δράκο, να πάρουν έλεγχο στα waves. Τα waves ήταν δικά τους. Αλλά θέλω να σκεφτώ, ρε φίλε, το late game ποιον συμφέρει. Γιατί το Sivir έχει καλό game, έχει πραγματικά καλό game η Sivir. Η Akali έχει καλό game. Αλλά και ο Morde έχει πάρα πολύ δυνατό game, αν καταφέρει να βρει τον σωστό στόχο. Φοβάμαι ότι απλά το lethality βάρου στο late game θα είναι καλό για να κάνει poke και έχουμε δει και την D1 συγκεκριμένα να κερδίζει games κάνοντας poke την αντίπαλη ομάδα πριν το objective, αλλά έχουμε και τον Κρέμα να πηγαίνει για το solo bolo. Δεν θα το πάρει με τίποτα. Υπάρχουν πάρα πολλά defenses και ο Rakan καίει το exhaust των Kanavi. Αυτό όχι μόνο σώζει τη δικιά του ζωή, αλλά καθυστερεί τον Wukong για το να μπει μες στο play. Και όμορφα ο Faker δεν χρειάζεται να φλασάρει. Πολύ σημαντικό, γιατί εδώ ο Κρέμας, γνώμη μου, δεν πήγε για το kill. Ο Cream πήγε για να πάρει το flash, ώστε να αφήσει τον Faker χωρίς flash για το Herald και να τον σκοτώσει στο επόμενο fight. Τώρα δεν παίρνει το flash, μπορεί να πάρει το wave, να πάρει λίγο έξτρα πίεση στο top lane. Αλλά όλο αυτό μεταφράζεται σε ένα lead των 74 gold και το επόμενο fight θα είναι το fight που θέλουμε. Καλημέρα, Bardi. Δείτε εδώ το Κασάντε. Με το Magic Resistant κείμενό του. Αυτός ο Κασάντε για πάρα πολύ ώρα δεν θα πεθαίνει. Ω! Φλάς από τον Hank, έτσι. Είδε τα chains να έρχονται και πραγματικά το damage του Γκούμα με ένα βέλος. Ένα πολύ καλό βέλος. Δείτε εδώ τώρα και ένα βέλος και το ότι πριν δεν πήρε το flash ο Cream, πόσο εύκολα η T1 τώρα μπορεί να παίξει εδώ. Γιατί ξέρουν ότι ο Cream δεν έχει ulti, δεν έχει το wave prior, γιατί πούσαρε πιο νωρίς και μετά ο Faker ήρθε με full HP και το πούσαρε πίσω και μπορούν να πάρουν το Herald. Αλλά αν ήταν η Karma κοντά, φαντάζομαι θα είχαμε λίγο διαφορετικό παιχνίδι. Είδα στον ύπνο μου ότι πήγε 3-1 για την T1. Και εγώ είδα στον ύπνο μου ότι έχασαν οι Genji, δεν ξέρω πώς γίνεται αυτό. Αλλά ευτυχώς παίζουν άλλη μέρα. Πώς γίνεται το να μην βες στα CS, έχει πάρει plate στο 369. Τον άτιμο στακάρει και τον grasp. Ωραία, το Sivir ξεκινάει από τώρα. Wave αντίο. Εδώ Kanavi. Πήγα να πω αν θέλει να φλασάρει και να πάρουν πάλι το flash. Παιδιά, αν χάσει το flash ο Faker μπορεί να πεθάνει κιόλας στο επόμενο play κατευθείαν. Είναι W flash angle αυτό, ναι ή όχι? Το ίδιο play, το ίδιο play ακριβώς. Το ίδιο play ακριβώς. Το έστειλε ρε! Ρε το έστειλε μέσα στο tower, τι κάνει? Για να πάρει το teleport βέβαια. Και είναι κανονικό teleport. Mordekaiser, ο Jin Zhao πάει να καλύψει το tower. Δεν ήταν το χειρότερο play, αλλά ήταν ανταλλαγή ulti Wukong με το objective να είναι σε 40. Για το teleport του Mordekaiser που ήδη κάνουν swap και η Orianna πηγαίνει να καλύψει bot. Ευτυχώς για αυτούς, ο Owner ήταν κάτω. Και ο Owner μπορεί να πάει να πιάσει το wave, γιατί ο 369 με 3 voids θα μπορούσε να πάρει το tower. Το tower είναι half HP στο bot. Για απλά το έστειλε ο άλλος όμως, έτσι, με 0 φόβο μέσα στο tower. Μπράβο του. Respect Kanavi. Σου δίνω τα ένσημα. Καλημέρα Σκαρλέτο. But every time Faker's just been happy to trade the shockwave, and now coming in towards this next dragon, Faker still has that flash, which makes him not a target for this Kanavi and Cream combo, and it's just been that patience with him on the potential flash that is netted. Coach, τι κάνουμε? Τακτικό pose, αυτό λέγεται τακτικό pose, μπαίνουν μέσα οι coaches και δίνουν tips και tricks στους παίκτες. Για παράδειγμα, ένα tip που θα έδινε είναι κάντε fight. Θέλουμε να δούμε fight. Δεν έχουμε πανάψει T1 DRX, ρε παιδιά, να τελειώσει το σημερινό! Να τελειώσει το σημερινό! Μία μέρα δεν είδα και χάσαν οι Genji, δεν έχασαν. Παίζουνε πάλι. Επιτρέπει να μπουν οι coaches, εννοείται πως όχι.
Τι γίνεται, ρε φίλε. Πώς εδώ, πώς και στο stream. Riot! How things have been panning out. Yep, I have been informed that this is really going to get to see a larger investment towards a team fight from both sides. But again, with this time around, with the way that Gumayushi... Λοιπόν, παιδιά, να υπενθυμίσουμε ότι σήμερα μαζί μας είναι η καταπληκτική Generation Aegean που σαπορτάρει το stream mad σε αυτά τα events. Και για όποιον θέλει να μάθει περισσότερο μαστικό Generation, έχουν μια insane καμπάνια. Αν είσαι 18 με 25, παίρνεις το link που είναι στο chat, κάτω ένα copy-paste αν δεν ανοίγει. Και αν δεν είστε 18 με 25 και είσαι παππούδι, κάτω για το stream, ok. Αλλά αν είσαι 18 με 25, μπορείς να πάρεις φθηνότερα μεταφορικά, τζάμπα, αποσκευές και όμορφα πραγματάκια, δώρο για εσένα. Ok, απλά πατώντας το link. Τσεκαρέτο. Τσεκαρέτο. Είναι ο Τζάκι top 3 AD carry. Hot take. Αυτή τη στιγμή όχι. Αλλά ποιος είναι? Είναι ο Dogdam. Με τον boss παίζει. Μπορεί. Δεν ήταν αυτό χθες, παιδιά, θα ξαναπαίξει Genji. Ήταν άκυρο. Πείτε για τον Τζόβι, πείτε. Του χρόνου είναι η χρονιά του. Του χρόνου είναι η χρονιά του. Έλειψε λίγο, έχασα κάτι, έχασα το pause. Παιδιά, και για τους πιο μεγάλους θα κάνουμε καμπάνια, μη μασάτε. Για τώρα πατήστε το link, ok, που έστειλα στο chat και θα κάνουμε για τους πιο μεγάλους. Όποιος ξαναπεί τσόκι, όποιος ξαναπεί τσόκι, 1v1 με μένα στο Rift αν κερδίσει 1.000 ευρώ, αν χάσει 10.000. Φύγαμε. Όταν θα ξαναπαίξουν οι Genji, θα το κάνω εμείς. 1v1 me. 1v1 me. Okay, you can't. Ρενίρο, πριν έκλεισε εισιτήρια για Σουηδία πριν λίγο καιρό με Aegean και τώρα τι είδε αυτό. Χρήστο, το έχουμε καιρό το campaign, ρε φίλε, αυτό σας το λέω. Είναι μείον 50% στην πρώτη σου πτήση. Δεν πειράζει, αν θέλετε κανένα ταξιδάκι, ειδικά για τώρα που είναι Χριστούγεννα, ok, έχετε τη γυναίκα δίπλα σας, λέει δεν με πας πουθενά ποτέ. Που... Κλείστε έτσι κανένα Παρίσι, κάμια Βαρκελόνη, ok, κάμια Θεσσαλονίκη, ρε παιδί μου, αν το budget δεν βγαίνει. Περάστε καλά. Πρώτο κλιπάκι που λες ότι ο Τσόκι είναι GTP, δεν το έχω πει ποτέ αυτό. Γιατί τσίμπη στα εκατομμύρια θα δώσει χέρια με τον κόντο τελικό. Κάτσε ρε, ακόμα δεν έχουμε τελειώσει εδώ. Πάμε. Συνεχίζουμε, παιδιά. Είχαμε μια μικρή παύση και συνεχίζουμε. Σάκι έχουμε, αλλά έχει αλλάξει όνομα το τουρνουά. Μπορείς να το τσεκάρεις. HLL. Έχασα το game γιατί είχα γενέθλια και βγήκα γιατί ήμουν χάλια, αλλά μόλις έμαθα ότι χάσανε, πέθανα στα γέλια, τρέμουν τα χέρια μου στα δύσκολα. Παιδιά, λέει ο Μπέλονερ ότι χθες έχασε το game, είχε γενέθλια και βγήκε και ήταν χάλια. Εύχομαι, ρε φίλε, να είσαι χάλια όλη τη ζωή που κοροϊδεύεις του Genji. Okay. Να ξυπνάς με πονοκέφαλο και αναγούλες σαν να είσαι έγκυος. Εύχομαι να είσαι έγκυος. Επόμενη γραμμή. Μεγάλος να γίνεις χωρίς μαλλιά, με μια καράφλα δώρο. So top esports with a little bit Φύγαμε. of pressure for themselves, but again, we talked about it earlier. See how T1 is doing a great job of protecting Faker. They refuse to leave this Orianna isolated because that is the key target the top esports is trying to find the end to offer. But it's the only target you can really go for. Hello, Glow. Guma just sits in mid waves, shoots down the wave in one go, and is like, all right, well, you're not getting anywhere close to me. Doran is just able to get rid of all of the Avengers apart from one. So for top esports, it's really difficult to find plays anywhere on the map. And it's this slow burn now of T1 just starting to collect dragons, keeping the peace. Σήμερα στο stream θα έχουμε θέματα. At some of these turrets as well. So for top esports, it needs to be better map play. Getting to the objective first, forcing T1 to actually τον έδιωξα, έφυγε, πού πήγε. that opens up these flank opportunities for Kanavi and for Cream.
Σκάλετ γράφει. Όπως βλέπεις τα walls θα τα βλέπουν και αυτοί από κάτω κοινό. Μάλλον ρε φίλε, ο Τσόβι μπορεί να είναι στο stream, ok. Shout out to Τσόβι, my homie, how you doing man? Great game yesterday. Don't let them impact you. So that feat not claimed by either side, but you do see some damage onto the turrets in the side lanes for both squads. So that means also. Το game ρε φίλε είναι 0-1. Το gold είναι 600, 500 gold διαφορά. Οκ, οι ομάδες περιμένουν 3 items για να παίξουμε καλό game. Είναι bro lanes. 14, my mistake. 8 plus, well now 7 as the Otacon 10 seconds away. Right, Otacon top side in this one. There's also still the Rift Herald in the inventory. Όχι, δεν θέλω να δω Herald Fight. Οκ, δεν θέλω να φλιπάρουν Herald Fight γιατί γίνεται. Δεν υπάρχει λόγος εφόσον το game είναι even να φορσάρεις Herald. Γιατί η Orianna, τι γίνεται ρε φίλε, έχει Rod of Ages tier, θέλει να τα στακάρει. Ο Varus έχει Ghostplay tier, θέλει να το στακάρει. Ο Mordekaiser θέλει το δεύτερο item για να πάρει δύναμη στο ulti. Από την άλλη, η Sivir θέλει Infinity Zeal. Η Infinity Last Whisper, ένα από τα δύο. Ο Wukong θέλει το Sundered Sky. Η Orianna θέλει να βγάλει δεύτερο item. Τώρα θα είναι Shadow Flame, θα δούμε. Και οι δύο ομάδες στηρίζονται πάρα πολύ στο 2 item spike. Άρα δεν βρίσκω λόγο. Οκ. Να πάει κάποια από τις δύο να φορσάρει Atakan χωρίς να έχει φτάσει στο spike. Κάτι έσπασα. Συνεχίζουμε. Οπ, 25 gold το Jakilov, free. Η Sivir φαρμάρει πολύ for free όμως ρε φίλε. Αυτό θα πρέπει να αγχώνει την T1 λίγο. Γιατί αυτό το Sivir φαρμάρει πάρα πολύ free σε όλο το game και έχει καλό game. Γιατί ποιος την πιάνει, ο Rakan. Καλά, εγώ λέω ποιος την πιάνει και θα δούμε τον Owner να κάνει κάτι flash W όπα στον αέρα μετά. Επειδή αυτό που γίνεται στο bot συμφέρει το 369. Άντε πάλι. Το έχω ξαναδεί αυτό ρε φίλε, déjà vu. Αλλά το παίζει ωραία. Παιδιά, πρέπει να πούμε ότι ο Cream το παίζει ωραία. Τι έπεσε, ένα κουτάλι μωρέ που είχα για το παγωτό που έτρωγα. Να, δεν σκοτώνεις τίποτα. Να το flash, το έκανε ο Owner ρε. Οκ, έκανε flash ο Owner για να πετύχει το W. Οκ, η πίεση αυτό μπορεί να είναι. Είναι Atakan γωνία. Είναι να ξεκινήσεις Atakan με το τυπή Orianna, ναι ή όχι. Όχι. Φοβάσαι ακόμα. Γιατί ο Cream και όχι ο Faker. Κοίτα, μέχρι τώρα ο Cream παίζει πολύ καλά το Akali, φίλε. Το Akali του είναι τρομερό. I think his goal there was simply a chunk. Get a nice trade, make it easier for him to gain control, threaten that top side. Αλλά ο Owner τώρα δεν έχει flash. Οκ, και αν λέγα ποιος δεν θέλω να έχει flash, φοβάμαι λίγο Zinzao χωρίς. Η Akali χωρίς το flash χάνει το kill pressure γιατί ο Faker στο επόμενο play πάντα έχει το flash advantage. Στακάρει το Roa με πάρα πολύ HP και μόλις πάρει το tier για την ασπίδα. Καταλαβαίνετε πως ο Faker γίνεται semi-tank. Ήδη έχει 2.500 HP περίπου. It's Doran versus Cream in the bottom lane right now, but the important thing to make note of is that Doran has his teleport available and Cream still does not have his. The perfect execution. Ρε φίλο, Cassandis όμως Magic Resist Powerhouse βλέπει ότι έχει αντίπαλο Lethality Varus και το παίζει ευθεία. Όπου να το στο Jakilov. Κλασικός τρέχτης, μπαίνει μέσα, θα κάνει το flash του για να φύγει μακριά. Βλέπετε, αναρωτιέμαι ποιος μπορεί να πιάσει τη Sivir. Δεν χρειάζεται να την πιάσεις, αν πιαστεί μόνη της. Θα χάσουν soul point. Θα χάσουν soul point και θα έχουν flash Sivir στο soul. Τρέχτικο soul. Καλά, τρέχτικο soul για Mordekaiser Rakan. Δώσε μου κι άλλο. Δώσε μου κι άλλο, σε παρακαλώ. Ο Mordekaiser θα είναι Φόρμουλα 1 cosplay με αυτό το build. Φόρμουλα 1. Τι ποιοι έχουνε. Mordekaiser πρέπει να κάνει TP top γιατί θα χάσουνε tower. Το δίνουνε. Θα δώσουνε πρώτο tower. Τίποτα τρελό. 600 gold μπροστά ο Sandis. Ίσως είναι καλό. Ναι, αλλά είναι καλός και στο Varus είναι καλό. Στους άλλους είναι insane. Παιδιά, γιατί το σκορ είναι 0-1. Hello, Friday.
Επειδή δεν θυμάμαι καλά, τώρα που ξύπνησα πώς πήγε η καλύτερη ομάδα στον κόσμο, οι Gen Z κέρδισαν. Immortal, πώς πάει η ζωή σου, φίλε? Ξύπνησες και σήμερα με ένα αίσθημα αποτυχίας μέσα σου. Θα σας κράξω όλους. Οκ, θα γυρίσω όλα boomerang. Πώς είσαι, πες μου? Ωπα ρε, 369 ευθεία! Αλλά δεν πεθαίνει. Και είναι παντοδύναμος. Αλλά χάρουν το tower, η διαφορά στο gold 700. Αυτό το game θα κρατήσει για πάντα. Λοιπόν, chat. Οκ, θα παίξουμε ξύλο όταν τελειώσει το game. Οκ, έχω όρεξη σήμερα. Πήρα τα καταθλιπτικά μου, πήρα ένα ζαναξάκι. Οκ, νιώθω good. Οι Gen Z χθες παίξαν και ανοίξαν 3-1. Μπράβο. Ναι, αλλά έχουμε πιάσει τα δύο items, παιδιά. Οκ, τα δύο items που προαναφέραμε έχουν πιαστεί, ξεκινάνε Atakan οι top esports. Και η κατάρα του παγκοσμίου είναι όποιος κάνει Atakan πάει να βρει τον Χάρο τον ίδιο στα λιμέρια του. Για ο Ντόραν, θα βάλει τη μαϊμού στο κλουβί και θα κάνουν free smite. Classic Doranito, αλλά προλαβαίνει να κάνει ulti. Κυνηγάει τον Κανάβι που φλασάρει μακριά. Doranito με πάρα πολύ damage θα βγει μέσα από το κλουβί και μπορεί να πάρει το kill. Κανάβι το πνίγει. Mordekaiser. Η λύση στα προβλήματα τα οποία δεν πίστευες ότι είχες και μετά ο 369 πιάνεται και αυτός. Μπορεί να κάνει flash. Ulti πάνω στον Guma. Αλλά μετά το damage δεν είναι ποτέ αρκετό και πέφτει κάτω και αυτός. T1 με 2 kills, ο Κρέμας θέλει να κάνει απάντηση, αλλά μόνο ερωτηματικά βλέπω στα play της Top Esports, όπου δεν μπορούν να βρούνε κάτι. Οκ, πηγαίνουν Atakan, χάνουν το game. Respect. Μπράβο. Οκ, μόλις είδαμε το πιο messy fight για άλλη μια φορά. Αυτό το objective είναι απλά καταραμένο. Οκ, παίζεις Wukong Mordekaiser. Η απάντησή σου είναι αυτή. Εγκαταλείπεις τον Wukong ακόμα και να βγει από το κλουβί, μετά είναι dead. Και ο 369 πιστεύει ότι είναι Exodia και πηγαίνει ευθεία, αλλά ο Κρέμας πιάνεται. Μία σπίδα μπορεί να είναι αρκετή, αλλά το flash το σιγουρεύει. Ο Faker όμως βλέπει το 2v1 και επιτίθεται. Ο φόβος έχει φύγει από μέσα του. Hey, brother! Ρωτήσαμε για το Morden βγάλει value και η απάντηση είναι εδώ. The question was, would he remove Kanavi or Cream? But that decision was made so simple for him the moment he saw that Wukong try to engage. And Flowers, you highlighted in the fight, to add insult to injury, the second Kanavi comes out of the fight, there's the quickness, charming him up, isolating him Ο Faker έχει Atakan. to secure the kill. Μαζί με Rondo Phages. Τελείωσε ρε, οι άλλοι στόλαραν καλά και μετά απλά το έστειλαν. Δεν καταλαβαίνω γιατί οι ομάδες το κάνουν αυτό. Οκ, σαν επαγγελματίας επικαλυπτής, δεν καταλαβαίνω για ποιο λόγο γίνεται πάντα αυτό. Μπαίνουν μέσα Shockwave, Dead, ο Han κρεμασμένο, τον βρήκαν μέσα στο Rift. Ο Cream το στέλνει. Θέλει να πάρει kill στον Guma. Μπράβο ρε Cream. Τουλάχιστον τον παλεύεις μέχρι τέλος, είσαι μέσα στο Shroud και πέφτεις κάτω από το Faker με την Sivir να δίνει πόνο στο backline. Ο Keria μπορεί να πέσει κάτω και μετά ο Jackie Love θα πάρει ακόμα ή όχι. Φλασάρει μέσα, θέλει Faker, παίρνει τίποτα! Θα έλεγα ότι παίρνει, αλλά είμαστε μικρή εκπομπή και family friendly. Και πήγε να γίνει εδώ πέρα κακουχία έτσι, πήγε να γίνει κακουχία. Αλλά ο Jackie Love δεν έχει damage για να κλείσει το fight. Honor μένει ζωντανός και ο Faker συνεχίζει με την ανεπάλληλη πίεση της Orianna. Βλέπετε βρε φίλε, το Orianna κάλι. Έτσι πρέπει να πηγαίνει. Ο Hank τι κάνεις? Hank, άκουμε ρε φίλε, εγώ δεν ξέρω Chinese, ni hao. Τι ακριβώς κάνεις? Άντρα Q, τον χιλάρι και μετά φεύγουνε. Βούτς, φεύγουν πίσω με το Σουρέλιας teleport.
Όχι, έχουμε track, έχουμε soul. Κοίτα, θέλω replay στο fight, γιατί πήγε να γίνει κακουχία εδώ. Αν η Sivir μπορούσε να πάρει το kill πάνω στον Xin Zhao, πιθανότατα να παίζανε λίγο πιο επιθετικά για να πάρουν κι άλλο objective. Αλλά παιδιά, η Sivir δεν πήρε το kill. Οκ, δεν πήρε τα shutdowns. Oh my lord. Oh my lord, είναι one shot! Και μετά ο Τζάκιλοφ παίζει frontline γιατί μπορεί double kill. Δεν ξέρω ρε φίλε, ο Faker είναι pure cinema, τελείωσε. Είναι over, είναι over, είναι over, αρχίζουν να το τρέχουνε. Οκ, ξεκινάει το party. Oh my god, πάει και αυτός, του φλασάρει μέσα. Οκ, ο Γκούμερ μέσα στη βάση σου. Χτυπάει την πόρτα. Θα ανοίξεις ή απλά θα αφήσεις να τη σπάσουνε. Αυτή η πόρτα πέφτει, παιδιά. Μπορεί να μην είναι του Μπρόμα, αλλά της βάσης της Top Esports. Oh my god, το Stomp. 25 λεπτά even game για να τελειώσει στο 30. Μπράβο, 369, πήραμε έναν. Αλλά με έναν θα μείνουμε, το Nexus είναι open. Μπρε μέσα ο Κανάβι και κάνει σβούρες. Αλλά το Beyblade είναι σπασμένο. GG. Bro, τι κάνουν οι top? What the fuck are they doing? What a game number one from one kill to game over in 6 minutes. Analysts, T1's looking fierce. Ακούστε με λίγο. Το game ήταν even μέχρι το 25,5. Okay. Μέχρι το 25,5 το game ήταν even. Βλέπαμε δύο ίδιες ομάδες. Και μετά για κάποιο λόγο οι Top Esports ξεκινάνε άτακαν. Και όχι μόνο άτακαν, με engage στον Mordekaiser. Το αστείο είναι ότι ο Κρέμας δεν έπαιξε καν άσχημα. Απλά θέλανε να είναι ένα fight και μετά το παράτησαν. Είπανε, χάσαμε το fight, το game είναι over, πάμε να παίξουμε next. Πάμε να παίξουμε next. Πάμε να δούμε το replay. Όσο εσείς βλέπετε replay, εγώ ανοίγω giveaways. Battle Pass, headset νούμερο 4. Let's fucking go. Παιδιά, εδώ θέλω να καταλάβετε ότι τόση ώρα ο Cream προσπαθεί να πάρει το flash. Καταλαβαίνετε ότι εδώ προσπαθούν να του πάρουν το flash και δεν μπορούν. Του έκανε τόσο engage, δεν έκανε ποτέ flash, άρα ποτέ δεν είχαν kill pressure. Όταν κάθε play είναι για να πάρεις flash, κανένα play δεν είναι για να σκοτώσεις. Και δεν σκότωσαν ποτέ. Ο Atakan ήταν disgusting. Οι Top Esports πάνε και να έχουν ελπίδα για λίγο, Δηλαδή, πήγα να πιστέψω ότι με το Sivir scale μπορεί να κερδίσουν. Αυτό το Sivir έπαιξε ένα fight. Και μετά πέθανε. Και μετά τελείωσε. 1-0. Κάτσε αλλάξω το σκορ. Σας παρακαλώ, μην είναι έτσι το series. Σας παρακαλώ, μην είναι έτσι το series. Top Esports, please. Το επόμενο θέλω 40 λεπτό. 40 λεπτό. Βαρβά το game. Αυτό είναι χάλια. Εδώ πήγαν να κάνουν σε sit chain τον Mordekaiser για να πάρουν kill γρήγορα στον Morde. Αλλά δεν έχουν damage για να πάρουν kill γρήγορα. Και μετά το comp τους απλά σπάει, διαλύεται. Ο Wukong έχει πιαστεί. Που είναι το ένα πράγμα που θέλει να κάνει ο Doran. Το ένα πράγμα. Ο Doran κουβάλισε απλά επειδή υπάρχει Atakan σε Baron. Σε fight το οποίο κερδίζουνε. Το Gold ρεβαίνει πολύ. GG, well played. 926 damage per minute. 37% damage με tanky scaling build. Δώστε του το Faker Award από τώρα. Από τώρα το Faker Award. Είναι δικό του. 29 χρονών και πάλι τους παίρνει. Θα τρελαθώ. Δείτε πόσο μεγάλο ήταν. Πώς έχει το Game 2 μετά το break.
TES, I think, when we look back to yesterday and the upset that happened in terms of KT taking that series over Genji. Αν περάσει το H1 του σκόρ με τα TT. Πού να ξέρουμε, φίλε, KT κέρδισε Genji. And I think that's where I'm a little bit disappointed in the lack of fight that I saw from TES. Και η KT κέρδισε 2-0 την top. Άρα, ακούστε με λίγο. Η KT κέρδισε 2-0 την top. Αν σήμερα πάρει ένα παιχνίδι τώρα η top, ενώ η Genji έχασε 3-1, η G2 συγγνώμη έχασε 3-1. Δεν ξέρω που το πάω με αυτό, αλλά η G2 θα πρέπει να είναι τελικό. Εκεί το πάω. Παιδιά, πόσα ακόμα skins να διαλέξουν οι T1. Πόσα skin να έχει ένας παίκτης. Παμ. Παιδιά, να πω κάτι, όχι φίλε να το πενευτώ. Αλλά μήπως το Mordekaiser το είχαν δει από εμένα που το έπαιζα ζούγκλα. Υπάρχει περίπτωση να έφερα εγώ το μέτα. Ξέρεις κάτι, ας το αφήσουμε σαν ερώτηση. Οκ, ας το αφήσουμε σαν ερώτηση. Δεν χρειάζεται να το απαντήσουμε. Απλά μπορούμε να το αφήσουμε σαν δεχόμενο. Οκ, όσο οι πιθανότητες είναι πάνω από το 0% μπορεί να είναι 0,1%. Θα μπορούσε. Ακούω. Ο Ντόραν έχει πάει παγκόσμιο. Ο Ντόραν δεν έχει πάει τελικό. Αλλά αν πάρει ο Ντόραν παγκόσμιο πριν τον Τσόβι. Η Genji διαλύεται σαν όρ. Καλά, σαν όρ δεν διαλύεται, αλλά δεν ξέρω αν μείνουν οι παίκτες. Παιδιά, λέτε να δούμε την μεγαλύτερη μεταγραφή στον κόσμο και να πάει κανένας Τσόβι στη Hanwha Live. Γιατί για όσους δεν ξέρουνε, πέρσι πώς πήγαν τα πράγματα, να σας πω λίγο την ιστορία. Η Hanwha Live, ο top laner που ήταν να πάρουνε, ήταν ο Kin. Εντάξει, θέλανε τον Kin απεγνωσμένα. Αλλά ο Kin είπε ότι αν μείνει ο Τσόβι στη Gen G μένω κι εγώ. Και ο Κάνιον είπε αν μείνει ο Kin στη Gen G μένω κι εγώ. Οπότε μπήκαν όλοι μαζί. Δώσανε άλλη μια ευκαιρία. Αλλά χάσανε. Και εφόσον η Hanwha Live έχει δείξει ενδιαφέρον στο να πάρει παίκτες, να δώσει λεφτά και να τους πάρει από την Genji την ίδια, φαντάζεστε να δούμε. Γιατί τώρα η Hanwha Live θέλει jungler 100% και ήδη μπορεί να σκέφτονται για mid laner. Αν αποσυρθεί ο Faker, ο Faker δεν αποσύρεται ρε. Ο Faker έχει ακόμα 3 χρόνια σίγουρα. Τσόβι θα πάρει παγκόσμιο μόνο αν πάει top στο T1. Δεν θα παίζει άσχημα. Θα ήταν πάρα πολύ καλός. Βέβαια το αντίθετο ήταν αν φύγει ο Κάνιον φεύγουμε κι εμείς. Νομίζω ήταν αν φύγει ο Kin στην αρχή. Για τον Κάνιον δεν θυμάμαι ποια ομάδα είχε ρίξει. Αλλά ξέρω ότι για τον Kin είχαν ρίξει ήδη συμβόλαιο. Δηλαδή του λέγανε έλα, σε θέλουμε. Τσόβι έκτο member T1. Ρε. Παιδιά, ακούστε με λίγο. Σας παρακαλώ, μην τελειώσει 3-0 σήμερα. Σας παρακαλώ, η top eSport να βγάλει κοχώνες και να παίξει το game. Please. Δεν ζητάω πολλά. Ζητάω τα πιο obvious πράγματα. Αν σου λέγανε για T1 θα πήγαινες. Ρε φίλε, πολύ πιθανό να πήγαινα. Το έχουμε συζητήσει μερικές φορές, δεν το βρήκαμε στα λεφτά. Αλλά δεν το αποκλείω. Πώς θα δούμε το τέλος του Faker και να τον αποδεχτείς, να τον διαδεχτείς το μη το Τσόβι. Καλά, παιδιά, ακούστε με λίγο. Αν ο Faker σταματήσει να παίζει το 28, ο Faker μπορεί να σταματήσει να παίζει το 30 και το 2030. Μέχρι το 2030, παιδιά που σήμερα είναι 13 χρονών, θα είναι 18. Μπορεί να βγουν πολύ καινούργιοι παίκτες για να γίνουν οι διάδοχοι του Faker. Έχουμε πολλά χρόνια μπροστά μας. Ακόμα και 15 να είσαι, θα είσαι 20, οπότε στα 20 είσαι στο prime σου. Αυτή τη στιγμή. Ένα 15χρονο στην Κορέα που παίζει LOL μπορεί να είναι ο mid laner της T1 σε 5 χρόνια. Πώς έχουμε τον Diablo
Που ρε φίλε, ο Diablo, εγώ το έχω πει, σε 2 χρόνια θα είναι top 3 AD carry στον κόσμο. Οκ, κάτι τέτοιο. Hong Kong πρέπει να πάει Κορέα. Δύσκολα, φίλε. Είναι μερικοί παίκτες που παίζουν για τη χώρα τους. Αν φύγει ο Hong Kong και ο Ντόγκο από τη χώρα τους, ποιος θα συνεχίσει? Αγαπημένη ομάδα ποια είναι? Η Team Liquid. Οκ. Και ακούω ότι η Team Liquid του χρόνου κατεβάζουν roster και να τριχιάζω, ρε φίλε, γιατί τα έχω ξανακούσει αυτά. Αλλά κρατάω μία πισινή, ποτέ δεν ξέρεις. Μπορεί να γίνει το θαύμα. Αν αποκλειστεί το P-Sports, λες κανάβι να πάει χλέ. Σίγουρα θα έχει προσφορά. Δεν πιστεύω να μην έχει προσφορά. Είναι πολύ καλό ζευγάρι ο Κανάβι με τους υπόλοιπους. Σήμερα τι έχει το μενού, γι' αυτό πάει 3-0. Α, γιατί αυτό πάει 3-0 έχει το μενού. Καλά, αν πάει 3-0 ημιτελικός. Ρε φίλε. Θα μείνω ήρεμος. Θα μείνω ήρεμος, chat. Του χρόνου, ακούστε με λίγο. Αν η Team Liquid κατεβάσει το roster που περιμένω να κατεβάσει. Οκ. Θα πάρουμε. COSTREAM. Θα μιλήσω με τους Liquid. Πρέπει να κλείσω συμφωνία με τους Liquid. Οκ, θα κάνουμε COSTREAM τα παιχνίδια τους. Θα σας κάνω Team Liquid fans. Το καταλαβαίνετε. Θα βγάλουμε σημαίες στα μπαλκόνια. Αν σου έκανα πρόταση να πας στη Mount Zen στα κορδόνια και να βαράς παλαμάκια δυνατά, θα πήγαινες. Άρα να είμαι ο Θανάσης Αντετοκούμπο στους Bucks. Εννοείται. Δεν το καταλαβαίνετε αυτό, αλλά αυτές είναι οι καλύτερες δουλειές. Οκ. Δεν έχουν πίεση. Παίρνεις full καλά λεφτά και είσαι εκεί για τα vibes. Είναι τα καλύτερα λεφτά. Έχεις όντως κονέ για COSTREAM? Δεν έχω κονέ με Team Liquid, αλλά θα μπορούσα να βρω. Για είμαι Team Liquid, υποστηρίζω την ομάδα, τον οργανισμό 12 χρόνια. Οκ. 12 χρόνια. Το Team Liquid έχω πολύ γερό. Είναι η μόνη ομάδα που. Πώς να το πω. Θα με δείτε όντως να φωνάζω όταν κερδίζει. Ρε, έπαιζε Team Liquid vs KC, που η KC είχε τον Vladi και κέρδιζε η Team Liquid και είχα πει παιδιά θέμα αντικειμενικό σήμερα γιατί παίζει ο Vladi και δεν μπορούσα να το κρύψω. Χαιρόμουνα. Έχω ομάδα πριν 12 χρόνια. Ήταν η Kers, ρε. Η Kers είναι ο ίδιος οργανισμός. Απλά άλλαξε όνομα. Η μεγαλύτερη επιτυχία της τι έλεγε να πάρει Magnus Carlsen. Φίλος μου ο Magnus, θα παίξουμε σκάκι μαζί. Εχθές για ένα τίποτα έχασαν οι Bucks. Ναι, κάτι είδα. Δεν βγαίνω ματσόκι. Ρε μαλάκες. Βλέπετε ότι κρατάω τα vibes. Είμαι χαρούμενος. Μην με προκαλείτε. Nero join the winning side. Ακούστε παιδιά, φέτος ήμουνα στο winning side. Φέτος ήταν την ομάδα που υποστήριζα όχι την Team Liquid, την άλλη. Να κερδίζει τα πάντα. Οκ. Αλλά, πώς να σας το πω. Οκ, θα σας δώσω να καταλάβετε κάτι. Οκ. Γιατί υπάρχει σκοτάδι στον κόσμο. Οκ. Γιατί υπάρχει φως. Χωρίς το φως δεν υπάρχει σκοτάδι. Γιατί αυτόματα τα πάντα γίνονται μαύρα. Οπότε είναι ένα και ταυτό. Οπότε για να κερδίσεις, για να κερδίσεις πρέπει και να χάσεις. Αν δεν χάσεις, δεν μπορείς να κερδίσεις. Καταλαβαίνετε τι εννοώ. Ελπίζω να καταλαβαίνετε, δεν το ξαναπώ εγώ αυτό. Είναι vibes. Δεν πάμε να δούμε από το Twitch, γιατί το Twitch παθαίνει κοκομπλόκα. Πόσα Worlds πρέπει να χάσει ο Τσόβι για να κερδίσει ένα. Ναι ρε φίλε, αλλά αν κερδίσει τα Worlds θα τα έχει χάσει. Σκέψου το έτσι. Λοιπόν, το P-Sports! Focus the fuck up. Εδώ και να δούμε Binge T1, παιδιά, η T1 δεν θα πάρει Κινέζο ποτέ. Πάμε draft! Τα λίγια μπαρ! Τι μπανάρουνε ρε!
Καμία σχέση με το προηγούμενο draft. Έχουνε τον Bard, ναι, τον Γιόνε, ναι, αλλά έχουνε τα Λίγια. Αζίρ, ναι. Ποιο είναι το πλάνο σου εδώ, γιατί υπάρχει ένα πλάνο, Poppy. Εδώ κανονικά είναι Γιουνάρα. Οκ, αλλά... Ωραία, αν πάρεις Scion, έχουν κάτι σαν Ambessa Trundle. Μήπως παίρνεις Trundle first pick, τους βάζεις να πάρουν Ambessa έτσι κι αλλιώς και παίρνεις Scion μετά. Ο Κανάβι λέει, μάγκες μου, είστε όλοι shit, πρέπει να το κουβαλήσω. Οκ. Ωραία, το πρόβλημα ποιο είναι τώρα? Γιατί είναι πρόβλημα αν πάρουν Κιγιάννα στο draft? Ευτυχώς. Γιατί αν παίρνανε Κιγιάννα, οι άλλοι μπορούσαν να πάρουν Scion χωρίς να πάρουν Trundle. Οκ, και να παίξουν το matchup. Οπότε παίρνουν τον Rise και τους πετάνε το μπαλάκι. Faker Anivia. Faker το πουλί. Instead, they could look at things like the Corki to give them some agency towards the bot side of the map. Nico, another big support pick that also T1 is looking to eye up. Δεν θα αλλάξουν ρόστερ. Παιδιά, έχω πει ότι πολύ πιθανόν να αλλάξουν ρόστερ, ναι. Με το πώς πήγαν τα πράγματα. Γίνεται να μην πάρεις mid εδώ. Κοίτα, μπορείς να πάρεις preemptive Trundle για να μπλοκάρεις τον Scion. Δεν το ανερώ αυτό. Γιατί πρέπει να σκεφτούμε ποια είναι η κίνηση αν πάρουν οι άλλοι Scion, που είναι πάρα πολύ δυνατό. Που η κίνηση είναι η Ambessa. Ας είμαστε honest, το red side δεν μπορεί να δώσει πάρα πολλά πράγματα. Παίρνουνε... Γάλλιο. Το Ambessa ανεβαίνει σε πράι εδώ. Οκ, το Ambessa ανεβαίνει σε πράι εδώ. Για την T1. Πολύ καλό setup για Ambessa και Ambessa Galio είναι crazy good. Έχεις βγάλει κάρμα, έχουν πάρει Νίκο, το Bard είναι εκτός, οι ranged επιλογές στο support ήδη τελειώνουνε. Να το πάρουν. Νιώθω πως είναι λίγο forced. Οκ, είναι λίγο forced, γιατί αν δεν πάρουν Ambessa, οι T1 μπορούν να πάρουν Ambessa στο 3. Μπορούν να πάρουν Scion στο 3. Εντάξει, ματσάρτε το draft. Bro, ο Doran έχει όλα τα picks του Open, ο Doran δεν έχει πρόβλημα εδώ. Μπορεί να πάρει πραγματικά και το Renekton και το Rumble, μπορεί να πάρει μετά. Μπορεί και να μην μπικάρει καν. Έλα που θα παίξει Καμίλ! Έλα που θα παίξει Καμίλ! Εντάξει, έχουν confidence. Οκ, οι T1 παίρνουν με confidence, παίρνουν όπως μπήκαν χθες οι KT, που δεν φοβούνται να βγάλουν spicy picks. Γιατί το Camille Galio είναι καλό κόμπο και είναι πολύ καλό κόμπο, αλλά καταλαβαίνεις ότι η Ambessa την Camille στην αρχή την κερδίζει. Οκ. Η Ambessa μόλις βγάλει το πρώτο item, αν η Camille μείνει λίγο πίσω, εδώ μπορείς να κάνεις swap και να στείλεις τον Corki στην Camille. Που είμαι fan του swap, έχουμε καιρό. Είμαι fan του swap σαν στρατηγική, όχι να το βλέπω. Αλλά έχουμε καιρό να το δούμε. Παιδιά, αυτό θα είναι η Doran Generational Game. Generational. Η Doran Disaster Class. Ακραίος σενάριο από το φέκει και τον Ντόμπα. Ποιος Ντόμπα? Ο Ντόμπα υπάρχει ακόμα. Ο Ντόμπα είναι banned. Παιδιά, το ban του Ντόμπα έχει τελειώσει. Τρελονίρο με τους 17. Welcome to the Jungle Boy. Τι κάνουμε? Μπήκε στην καλύτερη στιγμή, μπήκε πάνω στο 1-0 της T1 και πάνω που θέλει το eSports να φέρει το game στα ίσα του. Very well known, but no, the Caitlyn going to be the ban away instead. Caitlyn Nico can be a very oppressive bottom lane 2v2, so they want to remove the possibility there. I think you're still happy to go Anthony Zarvan, έλα. for Gumayushi, so no stress in the grand scheme of things. Zarvan πάνω σε Rise, σε αυτό το κόμμα θα μου άρεσε. Αλλά τι γίνεται?
the Pantheon personally, but it does feel like that was their answer to the Kiana. Βλέπετε τι κάνει hover. Κάνει 3 hover picks, όπου και τα 3 φυλάρουν το δικό τους ρόλο. Ο Jarvan τιμωρεί τα immobiles. Οκ. Δηλαδή μπορεί να μπει στον Rise και μετά να κάνει ultimate τον Galio. Έχεις Jarvan, Camille, Galio μαζί με Nico που είναι insane. Αλλά ο Nock και ο Pantheon φέρανε το global element μέσα στο παιχνίδι. Που σημαίνει ότι θα μπορούσες να πιάσεις τον αντίπαλό σου όσο μακριά και να ήταν. Θα μπορούσες να φύγεις τόσο μπροστά και να έρθει μαζί σου ο Galio και να μην μπορούν να φύγουν. Αποκλείεται. Bro! Αποκλείεται να το πάρεις αυτό. Αν πάρει Trundle θα φλιπάρω. You're either considering a Braum if you want something a little bit more defensive, but I think against Nico that is very difficult. Σε αυτή την οικονομία Trundle? I'm gonna flip the table. I'm gonna flip the table. Το έχουμε δει αυτό. Nami Corki is not a traditional lane, but it does give you a little bit of agency, some disengage tools. Hey, Guma παίξε Jhin, Guma παίξε As. Οκ, απλά παίξε με range. Η ομάδα σου μπορεί να δώσει πόνο. Θα παίξω μιλή. Νίρο θα παίξω μιλή κι εγώ. Με τους υπόλοιπους τους φίλους μου. Αυτό το Trundle, παιδιά, με τρέλανε. Παιδιά, το Trundle, ακούστε με λίγο. Σε αυτό το draft, τι θα κάνει ο Trundle? Θα ουλτάρει τον Galio, οκ. Αλλά μετά τι προσφέρεις? Κανάβι, βάρδος με τον μπαστούνι σου. Θες T1 prediction, Game 2, let's go. Let's go. Οκ, εδώ θα μπορούσες να πας και έναν frontline jungler με πιο πολύ CC, γιατί οι αντίπαλοι βλέπεις στο 3-4 3 melee champions και μετά και οι υπόλοιποι μπαίνουν μέσα ευθεία, αλλά θα μπορούσες να φέρεις το CC μέσα στην εξίσωση, που το CC θα έδινε χρόνο στο να παίξει ο Corki και στο να παίξει ο Rise. Έχεις την Nami που μπορεί να κάνει το κύμα και η Nami μου αρέσει πολύ σε αυτό το draft. Να το πω έτσι, το Nami μου αρέσει πάρα πολύ σε αυτό το draft. Αλλά το Trundle με τρομάζει. Γιατί αν δεν λειτουργήσει στην αρχή, είναι από αυτά τα picks που λέμε. Από τη μέχρι την Camille που αν λειτουργήσει, αλλά από την άλλη ο Trundle είναι πολύ πιο εύκολο να μην λειτουργήσει. Είναι jungler. Και οι junglers τα resources που έχουν είναι λίγα αν δεν πάρουν kills. Θα είναι αρκετό. Η T1 φέρτε να μπαίνει ζεστά. Η T1 φέρτε να μπορεί να κερδίσει. Και το δεύτερο game, αλλά boys! Είμαστε έτοιμοι να περάσουμε μέσα στο Rift. Τα predictions είναι λίγο one-sided, Λίγο! Κλείνουμε τα giveaways και τα ανοίγουμε μετά πάλι 8 Epic Sats. Σατ! Το Corki εδώ είναι πολύ κακό. Κακό δεν είναι με τίποτα. Ο Corki τιμωρεί τα short range comp και είναι και tanky. Οκ, εδώ ο Corki πηγαίνει defensive boters, τις κάνει upgrade. Παίρνουν πάνω του, τους σκάει ένα Q, τους βάζει penetration με το ε, Nami κάνει το κύμα για να στολάρει. Το Corki έχει λίγα drafts τα οποία θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι κακό. Απλά αν είχε έναν jungler που του δίνει παραπάνω χρόνο. Άμουν λίγο πιο χαρούμενος. Πάμε λίγο. Παιδιά, είναι και η στιγμή του Doran και να το πούμε και αυτό. Είναι η στιγμή του Doran, παίρνουν Camille, οι T1 παίζουν με μερικά πιο δοκιμαστικά dash και μου αρέσει αυτό γιατί κόβουν picks ενώ ταυτόχρονα κρατάνε picks για τον εαυτό τους. Γιατί εδώ τι κάνεις, παίρνεις το Kai'Sa, παίρνεις το Camille, βγάζεις picks από τον draft χωρίς να έχεις τα δικά σου priority, το Sion είναι ακόμα μέσα στο game. Και ακόμα και να χάσεις εδώ έχεις πολύ καλό draft για μετά από το side σου. Μουν το jungle εδώ. Έχουνε πολύ πράγμα να σε σκοτώσει στο late. Χωρίς πλάκα, σε Τζουάνε θα ήθελες μιλήσει support. Τι θα έπαιρνα εδώ? In game one, it really was Faker's story.
Βλέπετε το stream. Το stream είναι πολύ καλά. Όπα ρε Τζάκιλοβ, αυτό είναι tower. Τζάκιλοβ, αυτό είναι tower. Οκ, δεν τα βάζεις με το tower. Εδώ maybe jungle στο παγκόσμιο. Δεν έχουμε πάει σε πολλά game 5. Έχουμε τραβήξει ρε κάτω series. Ο Μάοκα δεν θα ήταν κακός εδώ. Οκ, ο Μάοκα για να δώσει peel θα ήταν πάρα πολύ καλός. Παιδιά, ξέρουν ότι είναι εκεί. Οπότε ο Honor θέλει να πάει για invade, αλλά φεύγει μακριά. Sol Goodman. Έχουμε το αντίστοιχο invade. Έχουμε το invade από πριν, τώρα ο Jarvan δεν πήγε για invade. Πήγε για να κάνει το level 3 gang bot lane, το famous level 3 gang bot lane, όπου τιμωρεί ομάδες και παίρνει kills από νωρίς. Good awareness from T1, investing that early έλα εδώ. to spot out where Kanavi was. Ona will see him earlier on the red buff. And now this bot lane should feel safer with that. Faker Γκάλιο. Κατά τη γνώμη μου, ο Faker θα έπρεπε να έχει Γκάλιο skin, ok. Δεν θα έπρεπε να έχει Γιώνα, θα έπρεπε να έχει Γκάλιο skin. Του ταιριάζει. Έκανε flash. Έκανε flash. Ξέρουνε που είναι ρε, ξέρουν ακριβώς που είναι. Οκ, καταλαβαίνουνε ακριβώς που είναι, οπότε Kanavi χάνει το flash του. Πήγε να κάνει κάτι αρκετά έξυπνο. Να του το δώσουμε. Πήγε να περάσει μέσα από το vision, να αφήσει το pillar, περιμένει εδώ, θα πάρουν το flash. Πού είναι η μπούμπλα? Δεν έχει μάνα ο άλλος, bro, κύριε παίζει ένα V3. Το θέμα είναι ότι εδώ ο Kanavi με το flash που έκαψε σίγουρα βάζει τον εαυτό του σε μια κατάσταση που δεν θα ήθελε να είναι. Τώρα παραλίγο να κάνει ωραίο tempo play εδώ, αλλά στο τέλος ο Honor το εκμεταλλεύεται. Οκ, βλέπει το κενό που δημιουργήθηκε στον bot, επειδή ο αντίπαλος jungler είναι ακόμα εκεί στο 4-30. Τα camps του έχουν βγει ήδη και ο Trundle πηγαίνει σε ένα σημείο που έχει φάει counter jungle. Πράιο δεν έχει. Άρα δεν μπορεί να πάει για να τσικάρει κάποιο invade, που το invade αρκεί κιόλας να βγουν τα επόμενα camps. Τζάκιλοβ, παίζεις με το λάθος skin ρε φίλε, αν δεν παίζεις με το Corgi. Already you can see the game plan from T1 is we want to avoid this matchup. It is so difficult to play against Scream. Gets the lockdown, can have in the area, but they don't want to go for it. Again, like Jackie Love and Hong should be able to punish in this matchup. So as long as Gumayushi and Carey are able to push in a wave in the θα δούμε σύντομα play ρε. Όταν το Jarvan και ο Camille πάρουν 6. Αδερφέ μου, νομίζω σε έχουν μυρίσει, okay. Trundle βρωμάς, φίλε, ξέρουν ακριβώς που είσαι, κάνουν cover συνέχεια τα σωστά σημεία. Και τα άλλα παιχνίδια σήμερα είναι μετά από αυτό θα παίξουν πάλι οι Genji με τους KT. Γιατί χθες βρήκανε hacks στο PC του BDD. Οπότε ζητήθηκε να γίνει remake το παιχνίδι. Οι Genji θέλαν να κάνουν μήνυση, αλλά πήγανε πίσω γιατί θέλουν να παίξουν ένα τίμιο series. Οπότε παίζουν μετά από αυτό. Ωραία μπούμπλα, αλλά Τζάκιλοβ έχει φάει ήδη πάρα πολύ damage. So now Kanavi behind two camps as he starts to move into this bottom side of the map. But that was a big load of damage on towards Jackie on the top side. And that's exactly where Owner is. Yeah, Owner level 6. Cataclysm at the ready. Gumayushi and Keria are both injured. Oh my god, θα φάνε bombo chat. Είναι το famous. Γιατί κανείς δεν τους κάνει cover? Γιατί κανείς δεν τους κάνει cover? Oh my god, Jarvan combo. Σε Γαλιλαίος, ulti. Σηκώνεται στον αέρα. Ωραίος Honor, το έπαιξε τέλεια. Και μετά είναι free double kill, ο Faker φλασάρει. Για να φύγει από εκεί μέσα, δεν μόνο το ένα flash. Και ο Kanavi παίρνει δράκο. Παιδιά, όχι, μπράβο. Έκανε swap το bot σου versus Γκάλιο Jarvan για να παίξει ο jungler σου bot. Ξέρετε κάτι? Μπράβο. Big move.
Πώς ακριβώς το κάνεις αυτό? Το Galactic Faker έχει 100% versus τους Κινέζους. Ο Faker έχει 100% versus τους Κινέζους. Ρε, τους άφησαν, τους εγκατέλειψαν εδώ. Πώς ακριβώς μπορεί το bot να κάνει cover? Οκ, το trade πριν έγινε για να πάρει HP. Ο Hank φλασάρει μέσα στους τοίχους. Το damage εδώ είναι αρκετό. Ο Kerry θα πάρει το kill, αλλά πρέπει να τους κάνεις cover. Εκεί λες fuck τον Δράκο. Και το kill δεν πηγαίνει στον Γκούμα. Αλλά ο Γκούμας είναι 13 CS μπροστά με 2 assist. Ευχαριστημένος με τον gold που πήρε. Δεν κάνουν τίποτα, παιδιά. Οι top esports παίζουνε dead. Οκ, παίζουν σαν να είναι dead. Παιδιά, για όσους δεν κατάλαβαν, οκ, τρολάρω για τους KT, Να το πούμε για να είμαστε ξεκάθαροι. Ωραία, θα πάρεις 2 objectives και πριν πήρες Voids, ο προηγούμενος Δράκος έπεσε στο 15 και δεν πήρες τίποτα. Ο Smash είναι generational talent. Όχι, είναι απλά ένας πολύ καλός παίκτης. Generational talent είναι ο Diablo. Ο Τζάκιλοφ ξύνησε με τους G2. Μπρο, ο Τζάκιλοφ κοιμότανε και τότε. 2 games σερί ήταν 30 CS πίσω. Βλέπουμε inactivity, να δούμε λίγο τα lane assignments. Αυτό το lane assignment είναι καλό για την top, αλλά εδώ ο Trundle θα έπρεπε να είναι top lane. Ρε φίλε, μερικές φορές μπλοκάρω με το πώς παίζουν οι ομάδες, γιατί εδώ ο Trundle παίξει top side. Καταλαβαίνετε ότι ο Γκάλιο δεν μπορεί να κάνει defense. Έχεις 3 voids και ταυτόχρονα μπορείς να πας να πάρεις 3 plates, μπορείς να πάρεις tower. Το βλέπετε αυτό, σκεφτείτε να είναι εδώ πέρα ο Trundle. Ο Wait πέθανε. Πρέπει να πέθανε. Παραλίγο, φίλε, να πάρει το Shield of Duran και να πάρει το Shield Reduction και να ζήσει. Το Damage Reduction, συγγνώμη, παίζουν για το solo kill στο bot lane. Ο 369 μπαίνει πάρα πολύ ευθεία πάνω στον Doran. Αλλά ο Doran κρατάει. Ο Flash μακριά. Ο Kerry αφαίρεται να έχει βρει σκούρα, αλλά κάνει flash για να φύγει εκτός του pit. Και εδώ μπορούν να σταματήσουν οι top, γιατί ποσάρουν στο top lane. Καταλάβατε τι να δείτε το top lane. Οκ, βλέπετε. Εδώ ο Faker έπαιξε λίγο overconfident. Γιατί είναι στο λάθος lane. Το lane assignment της T1 εδώ δεν ήταν καλό. Γιατί δεν υπάρχει δράκος, αλλά παίζεται πιο κοντά στο bot side. Ενώ ο Faker μένει μόνος του, πιάνεται, πεθαίνει και δίνει 2 plates στον Corki, όπου ο Corki ήταν πάρα πολύ πίσω στο gold. Τώρα είναι λίγο μπροστά και ταυτόχρονα ο Cream παίρνει μια διαφορά 20 CS+. Τι μεσαίο μου ποιος είναι ο Diablo, το AD carry των BFX, που είναι 17-18 χρονών. Οκ, αυτό ήταν βαρύ mistake, αλλά η διαφορά ακόμα στο πλευρό της T1. Ο Honor είναι 20 CS μπροστά, ο Trundle, όπως είπαμε, τσοκάρι. Είσαι νούμερο 1 Ράμους. Είμαι ο καλύτερος Ράμους, αυτό είναι νομίζω justified. Εγώ και οι 5 φίλοι μου που παίζουμε Ράμους. Που παίζει generational, ναι. He can't really impact the bot side with his ultimate, so he does now have the TP available. He can look to join the fray, but 369 really. Και ο Doran μια χαρά τα έχει πάει. Ο Doran τα έχει πάει εξαιρετικά για την ακρίβεια. Στα 2 items από όσο έχω δει στο matchup, η Camille κερδίζει. Εκτός αν πάει Sterax για τα fights, επειδή παίζει σε γκάλιο Τζάρβαν. Η Camille μπορεί να πάει Sterax για να παίζει τα fights, να μπει μέσα με το Sterax, να τανκάρει λίγο παραπάνω, να ενεργοποιεί πιο εύκολα τον Γκάλιο. Δεν είναι κακό. Η JDG γιατί ήταν trollers. Γιατί είναι κακή ομάδα, φίλε. Ένα space δεν φαίνεται την άνοιξη.
Ρε φίλε, εγώ να πω κάτι. Δεν γίνεται να βάζει τον Κανάβη να παίζει Trundle σε αυτό το game. Άντε ο αντίπαλος να παίζει Mundo, να παίζει σε Τζουάν, να παίζει κάτι τέτοιο, το ακούω. Αλλά παίζει Jarvan και του δίνει Trundle. Αυτό με νευριάζει σαν jungler. Οκ, με τρελαίνει. Δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Ο Owner τον έχει κάνει his little bits, αλλά ο Kerry εδώ πέρα κινδυνεύει. Μπαίνει μέσα ο Owner, επιθετικά. Κάμουν και οι δύο flash, όχι ο ένας μόνο φεύγει. Και μετά ο Hank πέφτει με τα μούτρα πάνω στον τοίχο με ένα bubble να στοχεί. Βέβαια ο Τζάκιλοφ μπορεί να πάρει το τρίτο flash μέσα στο fight. Μπαίνει πάρα πολύ μέσα και να πάρει kill και του ορμάνε και τον σκοτώνουνε. Τζάκιλοφ και flash ευθεία πίσμου, ένα καλύτερο duo από αυτό. Οχ, το τσιμπάει, τον σκότωσε. Μπορούσε να μπει κι άλλο μέσα στο tower. Αν το ρίσκαρε λίγο παραπάνω 369 θα μπορούσε, αλλά εδώ σώζει το fight. Ο Τζάκιλοφ κάνει αυτό που έκανε χθες η Ρούλα. Για να πάρει ένα kill και να πεθάνει, αλλά εδώ το σώζουνε. Κοίτα, πήρανε τρία flash, ναι, πήρανε τρία flash. Δεν καταλαβαίνετε αυτό. Και μετά ο Τζάκιλοφ, αν δεν flash θα ήταν ok. Αλλά ήταν καλό fight για την top. Βέβαια τώρα στο top lane. Οκ, έχουν έρθει τα ξαδέρφια. Και τα ξαδέρφια έχουν πάρα πολύ δύναμη. Του ορμάνε μέσα στο tower. Stun και είναι dead. Δεν είχε ελπίδα. Δεν είχε ελπίδα. Hey yo, sorry bro, δεν ήξερα ότι η οικογένειά σου είναι μαζί σου. Δείτε τον Hank. Καλή προσπάθεια βέβαια, αν το πετύχει είναι καλό. Αλλά εκτός από τον Hank, θέλω να δείτε πόσο useless είναι ο Κανάβη. Οκ, και θα πω κάτι. Σκεφτείτε σε αυτό το fight ο Trundle να είναι Maokai. Λέω τώρα ρε φίλε, άλλο pick. Το είχαν κάνει clean up. Λοιπόν, τώρα ο Trundle που δεν έχουν φλάσει αντίπαλοι μπορεί να παίξει πιο εύκολα. Αλλά τώρα και οι T1 έχουν πάρει τρελά πλεονεκτήματα. Και αν δούμε στο top lane, ο Doran μπορεί να πάρει tower. Οκ, ολόκληρο tower για τον Doran. Θα βγει μπροστά και αυτό στον gold όπως και η υπόλοιπη του ομάδα. Και η Camille σου είναι επικίνδυνη, παιδιά. Θα φτάσει 2 items και μετά δεν πεθαίνει. Ο Τζάκιλοφ φαίνεται να θέλει να παίξει άγκρο. Αλλά είσαι ειδικέ ρε φίλε, το άγκρο πρέπει να έχει ένα όριο στο πόσο μπροστά μπορείς να παίξεις. Owner! Να πω ρε φίλε ότι είσαι μπαμπά. Τζάκιλοφ cooked. Καλό το πίλαρ, πάλι πεθαίνει. Θέλω να γυρίσουν, να πάρουν τουλάχιστον έναν πάνω στον Doran. Το Bubble καλό και να κόψει την πίεση στο backline και μετά ο Owner δέχεται πάρα πολύ damage, αλλά ο Trundle δεν μπορεί να κάνει τίποτα έξτρα. Οκ, δαγκώνει, κάνει τσομ, αλλά δεν σκοτώνει. Και το παιχνίδι κερδίζεται αν πάρεις kills, όχι απλά να τους κοιτάς στα μάτια και τους παίρνεις λίγο HP. Είδατε το κόμπο. Οκ, ο ένας του παίρνει το dash και μετά ο άλλος, για να δείτε εδώ. Οκ, ο Owner πάει και λέει, παιδιά μπορώ να κάνω ulti, μπορώ να του πάρω το flash. Αυτό πότε έγινε? Αυτό πότε έγινε? Παραγωγή. Δεν συνεπήρε το hype μου. Άρα εδώ του παίρνει το flash και μετά η Καμίλ έχει free combo με τον Γκάλιο, κάνεις 3 ultimates αλλά παίρνεις το κιλάκι και δεν την πληρώνεις. Βέβαια πέθανε ο Γκούμας. Οκ. Η παραγωγή μας δίνει τώρα το πλάνο σε δεύτερο χρόνο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον cameraman. Ο Faker λέει πάλι, το σπίτι μου μέσα πρέπει να κουβαλήσω. Ακουβάλει τα σκουπίδια. Ισχύει, Faker ισχύει σε 3-1. Top esports managing to pick that one up, and as you say, Betty, this game much quicker. This terror in the mid is going to fall. Here we go. Rift Herald sum it up. Okay, σου δίνω τα σπέκια. Value, value Herald. Okay, value. Shouldn't be able to get a second charge. No, it will not. In a game number 1 where top esports secured 3 grubs into χωρίς να θέλω να γίνω ο δικηγόρος του διαβόλου. Έχει δράκο σε λιγότερο από 1 λεπτό και το bot tower είναι up. Οκ, θα μπορούσες να κρατήσεις το Herald και να το πας σε άλλο lane και να πάρεις priority και να ρίξεις και το tower. Θα ήταν ένα πάρα πολύ καλό play για την ομάδα των top esports. Το πήραν το tower. Το πήραν ρε φίλε.
Αλλά ο Δράκος τώρα αποκτάει καινούριο ενδιαφέρον γιατί η στρατηγική βάζω Herald πιέζω έχει χαθεί. Θέλουμε να δούμε πώς θα προσεγγίσουν το objective. Επίσης ο Κρέμας είναι μπροστά στα CS γιατί αν δούμε kill participation, ο Faker πηγαίνει για τα plays, ο Faker έχει κάνει ultimates για να παίξει fights, έχει αφήσει το lane του για να σκοτώσει, ενώ ο Κρέμας είναι στο 0-0-0 και καλύπτει τα plays και παίρνει τα CS στο τέλος. Σε ενδιαφέρει, ο Faker είναι κοντά στο XP με gold και παίζει aggressive build. Θα πάνε πάλι στο Τζάκιλοβ. Έχει flash αυτή τη φορά. Πρέπει να είσαι πολύ σωστό στο play και πώς θα κάνεις τα summoner σου. Oh my god, τον έχουν πιάσει. Δείτε τον Τζάκιλοβ. Καλή τύχη, Τσάρλι! Δεν μπορείς να παίξεις το fight. Το smite θα πάει στον Honor, παιδιά, το κλείψε κι αυτό. Μπορούν να φύγουν με το ultimate rise και μετά ο Hanged μένει μόνος του. Αλλά αυτό λέγεται bang. Ξέρεις κάτι, μερικές φορές τα AD carries παραπονιούνται. Σε αυτό το game έχουν δίκαιο. Σε αυτό το game έχουν δίκαιο. Και εδώ ο Τζάκιλοφ πώς παίζει. Σου μπαίνει Τζάρβαν ulti. Οκ, Γκάλι ulti. Καμίλ ulti, Νίκο. Kill me. Kill me. At the start of the fight, and Top Esports had to scatter. And hopefully we get the replay because you'll see how difficult it is for Jackie. Έβατα κατάθλιψη. Οκ, έβατα κατάθλιψη. Δείτε εδώ. Μπαμ, flash. Ulti dodge μία. Μπαίνει ο Γκουμαγιούς από τους ουρανούς. Έρχεται ο Όνερο, ο Παλουκωτής. Μπαμ. Και μετά δεν παίρνει skill. Ο Τράντλ μου τι έκανε σε αυτό το fight. Ρε, ο Τράντλ μου τι έκανε σε αυτό το fight. Χίπο. Τζάκιλοβ, έχω μία ιδέα. Οκ, βγάζεις Hullbreaker. Και πηγαίνεις split push. It's over. Οκ, put the Hullbreaker in the bag. Δεν μπορείς να παίξεις μπροστά, ρε φίλε. Έκανες το λάθος, σας λέω. Έκανες το λάθος. Η επιλογή στο jungle σου κοστίζει. Δεν φλάσαρε, αλλά αυτό το κόμπο μπορεί να γίνεται κάθε 3 λεπτά πάνω του. Κάθε 2 λεπτά πάνω του. Απλά όντως πρέπει να δούμε τώρα το bruiser build από τον Κόρκι. Okay. Αν ο Κόρκι πάει rapid fire cannon και τρολιές, χάσανε. Να πάει ρε φίλε Sojin, να πάει Cleaver, να πάει Warden's Bloodmare. Να φτάσει 4.500 HP. Αν θέλει να παίξει, είναι η επιλογή του. Αλλιώς θα τρώει το ίδιο μπόμπο σε κάθε fight. Το Honor ήδη είναι στο flank να παίξει το ίδιο κόμπο. Οκ, θέλω να τους παγιδεύσουν γύρω από τον Atakan. Οι top esports λένε, παιδιά, θυμάστε όπου πριν χάσαμε game στον Atakan. Να το ξανακάνουμε! Το ξανακάνουνε. Παιδιά, ο Honor είναι στο deep web. Οκ, ο Honor παίρνει πράγματα από το deep web. Είναι πολύ καλά κρυμμένος. Τον ψάχνουνε. Δεν τον είδανε. Δεν τον είδανε! Master Genius. Master Genius. Ο κανένα δεν έχει ιδέα. Παιδιά, κανείς δεν έχει ιδέα. Οκ, είναι σαν τον πράκτορα του FBI που με βλέπει από την κάμερά μου κάθε βράδυ ενώ κοιμάμαι. Κάπως έτσι είναι ο Honor. Ωραίο τζουκ. Εδώ η ultimate του 369 μπορεί να είναι πανικό, μπορεί να πάλι πάνω στον καημένο, τον Τζάκιλοβ. Αλλά ανταλλάζουν one for one. Όχι, πέθανε και ο Κέρι εδώ πέρα. Περιμένετε! Ο 369 μπορεί να παίξει fight! Δεν μπορεί να παίξει fight, Red! Έχουν αφήσει τον Κανάβι να βαράει φάπες. Παίρνουν ένα ακόμα kill, αλλά μετά οι υπόλοιποι πέφτουν κάτω. Και ο Κρέμας ενώ πιάνεται ο Γκούμα μπορεί να δώσει άπειρο damage με το CC του Faker να κάνει connect. Hang! Dead! It's over! Ο 369 απλά λιποθύμησε, παιδιά, το... FBI agent. Οκ, FBI agent moment. Ο καημένος ο Τζάκιλοβ δεν γίνεται να παίξει. Δεν ξέρω πώς παίζεις. Οκ, δεν κάνω πλάκα. Προσπαθώ να καταλάβω τι μπορούν να κάνουν τώρα που είναι πίσω. Και δεν ξέρω τι μπορούν να κάνουν. Πώς παίζεις αν είσαι στο Τζάκιλοβ, ρε φίλε? Δεν πρέπει να είσαι εκεί. Οκ, δεν πρέπει να είσαι στο range. Μπορείς να μην είσαι στο range.
Δεν ξέρω. Οκ, μπορείς σε ένα fight να μείνεις στο πρώτο target. Ρε φίλε, αν δεν σε πιάσουνε ο Τζάρβαν και ο Γκάλιο, δεν θα κάνουνε ulti. Μπορείς να παίξεις λίγο πιο πίσω. Όχι. Δεν μπορείς να παίξεις πιο πίσω. Ο Cream μπορεί να παίξει πιο πίσω. Μπορεί, φίλε μου, γιατί θα παίξει στη βάση. Teleport. Φλασάρει προς τα μέσα, θέλει να πάει για το kill πάνω στον Honor τουλάχιστον. Αλλά το teleport φτάνει. Αν γυρίσουν στον Honor μπορεί να παίρνουν το kill, αυτός φλασάρει μακριά και μετά ο 369 μπαίνει μέσα με το ultimate. Παρ' όλα αυτά η πτάμενη Κάισα μπαίνει μέσα και αυτή και σκοτώνει για double kill. Τι είναι αυτό ρε μαλάκα? Είναι σαν... Ποια ήταν αυτά που ενωνόντουσαν μαζί και κάνανε ένα ρομπότ? Power Rangers. Είναι σαν τους Power Rangers. Reaction του 30χρονου. Get gapped. Φεύγουν πάνω στο TP. Ο Τζάκιλοφ κάνει... Τι κάνει ο Τζάκιλοφ? Είναι μεθυσμένος. Εθισμένος. Ξέρετε πάλι, παίρνουνε flash, σκοτώνουν όλα τα ultits είναι πάνω για να πάρουν κι άλλο kill. Τρεπτά, ο επόμενος στόχος είναι ο Χάνκ που πέφτει κάτω. Το κυνήγι είναι τεράστιο, παιδιά. Είναι hunting season και ο στόχος είναι Κινέζοι παίκτες. Τους έχουν πάρει παντού. Τι έκτη double ήταν αυτό, Τζάκιλοβ! Hey guys, I'm tilted, δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Οκ. Είδα εδώ φίλε τα reactions. Riot! Ωραίο W. Value. Riot επί 2. Ακούστε με λίγο. Έδωσα το pass στον Τζάκιλοβ. Οκ, του το έδωσα. Αλλά μετά από ένα... Τι γίνεται ρε? Του έδωσα το pass. Αλλά παιδιά, αυτή τη στιγμή αρχίζει και κάνει μαλακίες. Αρχίζει και ξεφεύγει. Μετά από 5 fights, όταν είσαι επαγγελματίας AD carry, αρχίζεις και λες, μήπως να παίξω διαφορετικά το fight. Μήπως να κάνω... Τι μπορεί να κάνει? Να παίξει λίγο πιο πίσω ρε φίλε, να μην είναι ο frontliner μου. Αυτό δηλαδή σίγουρα να μην το κάνει ρε φίλε. Τι ήταν αυτό? Τζάκιλο, μπρνε όμως μέσα πάνω στον Κούμα. Θα πάρουν το killer, έχουν χάσει 2 και μετά ο Honor κυνηγάει μέσα στο fight τον Cream. Δείτε πόσο είναι τανκάρι. Ο Κρέμας δεν μπορεί να πάρει kill. Ανοίγει το ultimate και μετά θέλει να μπει για να φύγουνε, αλλά πάλι κόβεται. Και κόβεται και αυτός και ο λαιμός του, τα πόδια του και όλη η υπόλοιπη ομάδα είναι κάτω. Ace! Για τους T1 που πεθαίνει ο Γκούμα, ναι. Αλλά τι πειράζει? Γιατί μετράει! Αν δεν μπορείς να πάρεις το fight, τι μπορείς να κάνεις? Βλέπεις τι μπορεί να κάνει διαφορετικά ο Τζάκιλοβ. Το τρέχω! Ωραίος ο Γκούμα, dodge το ultimate αμπέσα. Αυτό το dodge στο ultimate αμπέσα, ενώ υπήρχε το ultimate του Τζάρβαν να φέρνει τείχους πάνω του, ήταν πάρα πολύ όμορφο γιατί μπόρεσε να ξεφύγει. Εδώ ο Faker λέει αγκαλίτσα. Honor έχει 100%, με Τζάρβαν είναι εύκολο ρε. Με τον Τζάρβαν δεν είναι δύσκολο να έχεις 100% αφού παίζουν μόνο fights. Βάζεις σημαία, παίρνεις όλες τις assists, δεν χρειάζεται καν να βαρέσεις. Είναι το πιο basic pick για 100%. Coach! Τουλάχιστον να φέρω τους G2 να παίξουν φίλε. Αν είναι μια ομάδα να φάει stomp στο top 4, να φέρω τους G2. Να χαρώ κι εγώ τουλάχιστον ότι είναι εκεί. Ωραία, ακούστε με λίγο. Τουλάχιστον σέβομαι ότι ο Τζάκιλοβ αποφάσισε να αλλάξει κάτι και να παίξει πιο ευθεία. Αντί για να παίξει πιο πίσω, αποφάσισε απλά να το σπριντάρει μπροστά σου. Λέει, αν πεθάνω, που θα πεθάνω ρε παιδί μου, να πάρω kill. Να μπω μέσα και να φορσάρω ένας για έναν. Αλλά τώρα η διαφορά είναι 9.000. Τώρα οι άλλοι είναι μέσα στο tower σου και τώρα ο Γκούμα μπορεί να πει ευθεία και να κάνει ζώνες πάνω από την μπούμπλα. Κοίτα, αυτό μπορεί να μοιάζει σαν ένα μικρό throw. Αλλά μετά με τα χέρια του Κέρια να μπορούν να πατήσουν το ρο και να κάνουν τον knock από ο Γκούμα μπορεί να κάνει κάτι και να πάρει triple kill. Καθαρίζει τον ανταγωνισμό, σκοτώνει τους πάντες και μετά αφήνει τίποτα. Μόνο σκόνη μπροστά του. Ώστε οι top esports
Να τα δουν θολά. Τους έκανε. Όπα! Cosplay το eSports. Το τελευταίο πράγμα που βλέπεις είναι εσύ στον αέρα. Jesus Christ! What is happening? Δεν μπορεί να τελειώσει έτσι ο ημιτελικός. Οκ, αυτός ο ημιτελικός δεν μπορεί να τελειώσει έτσι. Δεν γίνεται. Sleeping stream μετά. Sleeping stream. Για αν πάει 2-0, ημιτελικός 3-0. Θα κάνουν το πιο γρήγορο series. Α, οι top eSports δεν έχουν ελπίδα. Τσάτ, τελείωσε. Οι top eSports δεν έχουν ελπίδα. Οι top eSports πιστεύαμε ότι είναι frauds. Και τελικά είναι. Τι κάνεις? Αν είσαι top eSports και πας από τιτήρια, τι κάνεις? Πιάνεις τον Τζάκυλο και του λες, αδερφέ μου, κάτι πρέπει να κάνουμε. Οκ, κάτι πρέπει να κάνουμε. Τζάκυλο, τι θες να παίξεις? Σου λέει ο Τζάκυλο, δεν θέλω να παίξω. Του λες, τι θες να παίξεις? Θέλετε να πάρουμε Smolder? Οκ, θέλετε να μην χάσουμε 3-0? Ακούστε λίγο. Λογικά, εδώ είναι η στιγμή που η Riot παίρνει τηλέφωνο. Οκ, και λέει, «Χαλό, η εκπομπή έχει κρατήσει μόλις 2 ώρες. Θα τελειώσουμε πριν τις 12. Μπορούμε να κάνουμε κάτι να στολάρουμε?» Ένα κλασικό T1 Circus Game για τον κόσμο. Αλλά εγώ θα πω, πας και δίνεις τράντλ στον κανάβι. Αλλά έχεις ακούσει το λίγο, τι σκέφτηκα τώρα. Οκ, ακούστε με λίγο. Έχουμε πει πάρα πολλές φορές για παίκτες που στείλουν games. Οκ, ότι οι παίκτες στείλουν games. Το έχουμε πει πολλές φορές. Αλλά τώρα που το σκέφτομαι, αν είσαι coach, δεν είναι το πιο εύκολο να στήσεις games. Πας και λες, κανάβι πάρε τράντλ. Οκ. Πώς αυτό είναι σας? Δεν θα υποπτευθεί κανείς τίποτα. Πας και δίνεις τράντλ στον κανάβι εναντίον αυτού του κόμπ. Bro! Αυτός ο coach παίρνει λεφτά. Αυτός ο coach βγάζει όσα βγάζετε εσείς και οι γονείς σας μαζί σε 10 χρόνια, σε έναν χρόνο και λιγότερο. Οκ. Επιτρέπεται. What? Εντάξει, ρέμισε. Όχι, ρε φίλε, δεν έχει ρέμισε. Καταλαβαίνετε ότι αυτό το pick είναι. Σου χάνει το game. Ο Trundle τι πρόσφερε, πείτε μου λίγο. Οκ, στο game που είδα το Trundle τι έκανε. Οκ, τι πρόσφερε. Πείτε μου. Είμαστε ημιτελικά παγκοσμίου. Ημιτελικά. Τι έκανε. Objectively worse than having a Renata. And meanwhile, he just had that fantastic play from Keria that you broke down in the pre-show, but here again on his Nico. Every second counts, and thanks to the reliable Cisco network, they find them all. I mean, if it wasn't over by then, it definitely was over again, and it's that Atakan, man. Τον έκαναν πάλι όπ. Παιδιά, αυτό το κόμπο. Θα κάνουμε highlights, βέβαια, αλλά θα κάνουμε clips να πεθαίνει ο Τζάχιλοβ από το κόμπο. Οκ, και κάνει το σταυρό του, το τελευταίο πράγμα που είδε πριν χάσει. Απλά όχι, δεν βλέπω πώς αυτό το pick μπορεί να βγάλει value από πριν. Η ευκαιρία του τώρα να πάρει παγκόσμιο. Έτσι πως παίζει. Αν δεν έκανε τίποτα. Όχι, το Αμπέσα το είδαμε. Το Αμπέσα είδαμε τι μπορεί να κάνει στον draft, ok. Το Νάμι είδαμε τι σκοπό είχε μέσα στον draft. Το Trundle δεν έχει σκοπό. Μα όταν ο αντίπαλος είναι mobile. Ok, και όχι μόνο mobile. Έχει πάρα πολύ CC. Ο Trundle δεν μπορεί να παιχτεί. Ο Trundle vs Kai'Sa δεν την πιάνει ποτέ.
Trundle vs Νίκο είναι αδύναμος. Οκ, Trundle vs Jarvan είναι αδύναμος. Trundle σε Γκάλιο είναι ok. Αλλά όταν ο Γκάλιο παίζει phase rush και είναι επιθετικό build χωρίς resistances, και εκεί χάνεις value. Anyway, έχουμε δει πολλές φορές πάντως στον draft να παίζει ρόλο. Και είναι αυτό που θέλω να περάσω, okay, ότι στο τέλος, okay, ο coach είναι ο έκτος παίκτης, παιδιά. Okay, ο coach είναι ο έκτος παίκτης. Αν ο coach σου, αν το coaching staff σου είναι σε καλή μέρα, είναι ο αφανής ήρωας, που πολλές φορές δεν μιλάμε για αυτούς, αλλά βλέπετε τι επιρροή μπορεί να έχει σε ένα game. Και πώς μπορεί να αλλάξει τη ροή του παιχνιδιού για την ομάδα του. Οκ, μία σωστή επιλογή. Οκ, μία καλή ιδέα. Σαν ιδέα, από ό,τι φαίνεται, ναι. Να το πω, τα pick'ems έχουν χαθεί, δεν έχει κανείς perfect pick'ems, κανείς. Σεντού! Άκουμε ρε φίλε, είπα θα μείνω ήρεμος, αλλά παιδιά, πριν έκραξα, ποιον έκραξα, να κράξουμε το Σεντού που μιλάει για Τσόβι. Άκουμε λίγο, Σεντού, τουλάχιστον ο Τσόβι ρε φίλε παίζει παγκόσμιο. Εσύ, σαν παίκτης, δεν έχεις σηκώσει τουρνουά στην Ελλάδα ρε μαλάκα. Στην Ελλάδα! Οκ, που παίζει ο Τάκης 18, εγώ έχω σηκώσει τουρνουά στην Ελλάδα. Και δεν έχεις εσύ. Όταν λες Τσόβι, θα πλένεις το στόμα σου με αλκοόλ. Ρε, ακούστε με λίγο, για να καταλάβετε τώρα τι έγινε, okay. Ο Σέντου για να σηκώσει τουρνουά, έφτιαξα εγώ τουρνουά. Εγώ! TL Nero Championship λεγόταν, Invitational. Για να κερδίσει ο Σέντου. Γιατί δεν μπορούσα, ρε φίλε, είναι φίλος μου και θέλω να κερδίσει. Ήταν ο μόνος τρόπος. The only way. Εδώ παιδιά, το giveaway έχει ανοίξει στο Twitch και μπορείτε να πάρετε συμμετοχή. Δίνουμε το Battle Pass σήμερα και τα ακουστικά τα δίνουμε από αύριο. Οκ, αλλά σήμερα το Battle Pass. Με ποιος ήσουν στο team που κέρδισες? Με τον Γκάβλα τον Bannister. Να ρωτήσω πάντα, ακούνε τι λένε οι coach, μπορούν και μόνοι τους. Πρέπει να ακούς τον coach. Δίνεις ιδέα, δεν μπορεί να πει ο coach πάρε αυτό και να πεις όχι, αλλά μπορείς να δώσεις ιδέες. Έχετε Rick Tournament. Παιδιά, η Riot έβαλε να δούμε ταινία, γιατί το series τελειώνει τόσο γρήγορα που πρέπει κάτι να δούμε. Ο Γαλάτης γιατί πήρε ελληνικές σημαίες. Thank you ρε Γαλάτη για τα beats. Κακή μητρική και μάλλον και ο τελικός φοβάμαι ότι η καλύτερη σειρά αυτού του τουρνουά θα παραμείνει η LT1. Το LT1 ήταν καλό, το Genji... Τον Genji Clay και το Genji Kate ήταν καλό. Αλλά αυτός ο ημιτελικός μπορεί να ρίξει πάρα πολύ τα stonks του παγκοσμίου. Okay, γιατί σε αυτές τις φάσεις θέλεις 5 games. Αν είναι 3-0, είναι ξενέρα. Τι βλέπουμε? Δεν ξέρω. Σαν τι βλέπουμε. Σε ένα τελικό T1 Genji. No. Βλέπετε ότι η Riot απλά έχει βάλει να δούμε ταινίες. Ποιος πιστεύει θα το σηκώσει? Κάτσε να δούμε πώς θα τελειώσει σήμερα. Αν τελειώσει 3-0 και το συζητάμε μετά. Λοιπόν, να σας πω κάτι. Εκτός από το ότι η T1 δεν έχει χάσει ποτέ από κινέζικη ομάδα στα Worlds, σε Best of 5. Να σας πω μια κατάρα που υπάρχει ακόμα στο παγκόσμιο. Όποια ομάδα κερδίζει τον ruler στο top 4, παίρνει το παγκόσμιο. Έγινε με τους DRX, έγινε με τους CDG, έγινε με τους T1. Okay, υπάρχει αυτή η κατάρα ότι όποιος κερδίζει τον ruler στο top 4, παίρνει το παγκόσμιο. Και δεν ξέρω αν αυτό συνεχιστεί επίσης. Τώρα είναι κατάρα, είναι προφητεία, δεν ξέρω πώς να το πω, είναι ένα από τα δύο. Αλλά υπάρχει. Οκ. Είναι ευχή ρε φίλε αν είσαι KT.
Είμαι T1 fan από το 15, αλλά BDD ίσως πρέπει να κερδίσει. Αν κερδίσει ο BDD, νομίζω πως το όνομά του μπορεί να μείνει στην ιστορία αυτό το παγκόσμιο. Σαν του Deft. Αν το σηκώσει και τι ξενιάζεις, θα πάω να μείνω σε παγκάκι, δεν θα πάω να μείνω. Ο οποίος κερδίσει τον Faker, παίρνει παγκόσμιο. Δεν ξέρω αν ισχύει αυτό. Ρε, οι top πρέπει να πάρουν ένα game τουλάχιστον, ok. Αν πάρουν ένα game, μπορεί να χαϊπάρουμε. Μπορεί να ανεβούμε λίγο. Γιατί τώρα δεν έχουμε hype, ρε φίλε. Παίζει T1 και το hype είναι πεσμένο. Δεν καταλαβαίνετε αυτό. Εγώ σήμερα ήμουν έτοιμος για δυνατό stream. Στο Repons. Ή μήπως τα πάντα. Ο Νίρο Πόντερ τα πάντα στην KT για το παγκόσμιο και δεν μας λέγεται να μην το γροσουζέψει. Να, δεν κάνω τέτοια αγορά. Παιδιά, δεν νομίζω ότι είναι T1 haters αυτοί που λένε για τους T1. Απλά θέλουν να δουν κάτι διαφορετικό. Όχι, και εγώ το έχω πει. Το να κερδίσει T1 το παγκόσμιο είναι ωραίο. Αλλά το καλύτερο σενάριο για φέτος είναι να πάρει το παγκόσμιο η Κίνα. Αν θέλετε το καλό του παιχνιδιού. Οκ, και γι' αυτό το AEL T1 ήταν το πιο σημαντικό series. Γιατί στο τέλος θέλεις, ρε φίλε, η Κίνα, που είναι το μεγαλύτερο market, να μείνει μέσα. Γιατί η Κίνα, αν χάσει εδώ και δεν πάει καν τελικό, παιδιά, το Valorant θα ξεπεράσει το League of Legends. Η αγορά θα πέσει πολύ. Και ήτανε. Δηλαδή, η IG έχασαν το πρώτο best of 5, αν το πέσει λογικό. Οκ. Οι BLG μείναν εκτός του top 8. Η BLG, το νούμερο 1 seed, insane. Οι AL τύχαν T1, πάλεψαν. Οι AL πραγματικά κάναν ό,τι καλύτερο μπορούσαν. Not enough. Και μετά η top. Η top έχει ακόμα μια ευκαιρία, οκ. Έχει ακόμα ένα defeat. Αλλά δεν νιώθω, φίλε, ότι με τα δύο games που είδα η top μπορεί να πάρει 3 παιχνίδια το ένα μετά το άλλο. Άντε να πάρει ένα. Μετά θα σπάσει. Δεν γίνεται. Σε κερδίζουν με drafts που δεν κάνουν ότι έχουν πάρει τα καλύτερα picks τους. Έχουν πάρει καλά combos με διαφορετικά picks. Kate είναι Κινέζοι και όχι Kate είναι Κορεάτες. Αλλά τουλάχιστον οι Kate έχουν ωραία ιστορία. Φέτος το LPL είναι το χειρότερο. Καλά, δεν είναι το χειρότερο. Απλά οι BLG έφυγαν χάλια και η AEL που ήταν η καλή ομάδα έδωσε το καλύτερο series στο παγκόσμιο. Απλά η κλήρωση ήταν top 8. Okay, το καλύτερο series δεν ήταν τελικός, ήταν top 8. Απλά αν είσαι η AEL αυτή τη στιγμή, ο πόνος που νιώθεις είναι παρόμοιος με τις Genji. Έφτασε στην πηγή, και δεν ήπιες νερό. Είναι sad. Πάμε να δούμε. Πάμε να δούμε. Top eSports. Μία ακόμα ευκαιρία. Όλο το LPL ήταν η AEL. Κάθε χρονιά θυμάμαι στο 2. Παιδιά, η AEL στο τελευταίο split βγήκε τρίτη. Δεν πήγε καν τελικό στο τελευταίο split η AEL. Δεν ήταν η ομάδα που έμπαινε σαν φαβορί. Οκ. Η AEL στο παγκόσμιο μπήκε κρύα. Με full ενέργεια μπήκε η BLG. Γι' αυτό οι BLG είχαν expectations όλοι τους. Ο Knight είχε βρει τη φόρμα του και ο Knight είναι από τους καλύτερους στον κόσμο. Γιατί αν πούμε τώρα, η μεγαλύτερη απογοήτευση του παγκοσμίου είναι η BLG ξεκάθαρα. Με διαφορά είναι η μεγαλύτερη απογοήτευση. Μεγαλύτερη έκπληξη είναι και η T, 100%. 100%. Πρέπει να δώσουμε βραβεία. Τι άλλα βραβεία μπορούμε να δώσουμε? Η τεστ δεν παίζει για να πάρει παγκόσμιο. Ναι, ρε, τρώει Toms. Είναι χειρότερα από χθες.
Πάντως μου αρέσει ότι αυτό το break ήταν τεράστιο για να στολάρουνε. Το P-Sports, δώστε μας ένα game. Αλλά έτσι πως σας βλέπω, όχι ένα game. Δεν μπορούμε να πάρουμε ένα fight, ένα kill. Κάτι ρε παιδί μου, Τζάκιλοφ. Πρέπει να... It's over. Όχι παιδιά, είναι over. Πάμε να κάνουμε την κηδεία. Ο Faker κάνει reboot. Είναι over, ok, ξεκίνησε το reboot. Απογοήτευση είναι η Gen Z. Ρε, απογοήτευση είναι η BLG. Η μεγαλύτερη απογοήτευση είναι με διαφορά η BLG. Το P-Sports, τουλάχιστον κάντε το γρήγορο, ok. Τουλάχιστον τελειώστε το γρήγορα. Να πάμε να παίξουμε Pokemon, ρε παιδί μου, κατάλαβες. Να πάω για ψάρεμα, να κάνω stream με ψάρεμα. Είναι ακόμα νωρίς, τα ψάρια κολυμπάνε. Make it fast, quick. Sion first pick. Ok, δώστε Sion στον Sion παίκτη. Και ό,τι γίνει. Κανάβι θα το πάρεις μήπως και... Το πήρε. Οκ, ο Κανάβι λέει πρέπει να πάρω λίγο την κατάσταση στα χέρια μου. Λίγο. Θα δώσουν τον Sion. Κοίτα, έχουνε Rumble Aurora Draft. Αν θέλουν. Εμένα μου αρέσει το Rumble Aurora Draft. Πιστεύω ότι έχει πάρα πολύ δύναμη. Πάρα πολύ CC. Και το ρελάκι μπορεί να παιχτεί. To get through this Pantheon in that top side. Looks like Orin is going to be the answer for 369, but I still want to see something from that AD carry role that can do a bit of damage because, you know, your Sivir's gone, your Kai'Sa's gone. You need something that can be a bit more DPS heavy. Orn Aurora, okay. Χωρίς Rumble. Για το πρόβλημα στο... Και θα πάρει ο άλλος... Οκ. Θα πάρει τη μέλα από τώρα. Μπορεί να ρίξει πίσω το κρυάρι του Brom. Οκ, μπορεί να ρίξει πίσω το κρυάρι του Orn. Αλλά αυτό που θέλω να πω είναι ότι η Aurora, όταν δεν έχει Rumble, το damage της μέσα στα fights είναι πεσμένο. Γιατί ο Rumble μερικές φορές χρησιμοποιείται σαν pick για να κάνει enable και το mid laner σου. Okay. Penetration με το ult όταν έχεις το item, αν πετύχεις τα η Aurora μόνη της είναι λίγο πιο πεσμένη. Άσραφιν πάλι. Καλό είναι το Άσραφιν, φίλε, στο lane, αλλά σε αυτό το game δεν θα είναι τόσο εύκολο. Εγώ θα πω μακάρι να το πάρουνε, μπορεί να κάνει το game ενδιαφέρον. Caitlyn είναι open και η Caitlyn κολλάει εδώ. Αν θες range και απλά να τους πεθάνεις με το range ενώ έχεις το frontline μπροστά σου. I would assume the AD carry would be pick number 4 here for Gumayusi and T1. Yeah, I think you can definitely go for Nash. Looks like it's going to be the pick, so very similar to what we saw the last time T1 were on the stage. Τι AD carry μπορείς να πάρεις εδώ, φίλε. Κοίτα, μπορείς να πάρεις τη Rel για το engage. Αλλά αν παίξουν Seraphine μετά πρέπει να κάνεις swap. Οκ, το θέμα είναι πως οι άλλοι έχουν πολύ καλό engage. Έχουν πολύ καλό engage versus us αυτή τη φορά. I was about to say misfortune is something that I would kind of expect from Jakilov, especially with more of the wombo combo that they're going for. They are hovering through a few options right now. Bro, γιατί αρέσει τόσο πολύ ο Draven, θα το πάρει. Θα πάρει Draven. Draven Blitzcrank. Blitzcrank, όχι Nautilus. Draven needs to be able to close that gap. And against an Ashe who has the ability to slow you, we expect the Seraphine to come through. That's Blitzcrank. Why they're hovering. Hank, κάτω. Someone who can help. Δεν πειράζει, it's fine. That gap, provide that additional Okay, it's fine. Έχουν hook. You can see how top esports are very much drafted for the team fights. They have Παιδιά, οι top esports παίρνουν balls to the walls. Okay, παίρνουν balls to the walls. T1 considering rather than going for some follow-up on the engage. Το στέλνουν ευθεία ή όχι. Γιατί το comp τους έχει ένα προφίλ, ρε φίλε, και το προφίλ λέει το τρέχω.
Οκ, μπαίνω μέσα, δεν αφήνω περιθώρια, πετάω Ornn ulti, Kijana ulti, ο Nautilus μου θυσιάζεται, κάνει ulti με σε πολλούς. It's easy. Blitz ρε, bro, Blitz. Με το κόμμα που έχεις παίζεις Blitz. Πιάνεις την... Και τι κάνεις, το play ποιο είναι, πετάς hook στον Faker, ο Faker πατάει W, σε φέρνει δίπλα του και κάνεις ε. Combo. Να πετάρω 20 κάπα. Τι να πω ρε φίλες, πόνταρες το ότι θα τελειώσει το 25. Οι top esports δεν έχουν ελπίδα. Οκ, οι top esports, αν τους δίνανε έκτο pick, ήταν πάλι χάλια. Οκ, ήταν πάλι χάλια. Blitz ML. Ναι ρε, αν κάνει W, η Mel τον Blitz, ο Blitz την κάνει knock-up και μετά ο Ornn κάνει free ulti. Combo. Είναι so engaged. Όχι, παιδιά, οι top esports είναι mentally checked out. Μακάρι να με βγάλουν λάθος. Μακάρι να με βγάλουν λάθος και να καταφέρουν να κερδίσουν, αλλά βλέπω ότι είναι mentally checked out. Με αυτά τα fights που βλέπω, μετά από ένα σημείο εγκαταλείπουνε. Οκ, χάρουνε ένα fight και μετά το fight που χάνουνε, απλά λένε oops. Αλλά η ελπίδα πεθαίνει πάντα τελευταία, οκ. Και όταν έχει ο Kanavi αυτή την Kijana, είναι καλύτερη Kijana. Λοιπόν, chat, παίζουμε ads για να μην παίξουν μέσα στο game. Enjoy για όσο τα δείτε και μετά επιστρέφουμε για το game. Οι υπόλοιποι μείνετε εδώ, έτσι. A vision invested from Cream towards the mid lane to protect that bottom side jungle as Kanavi is looking to start on the top side and path towards the LPL's last hope. Το LPL να κατέβαιναν όλες οι ομάδες. Όλες, να κατέβαζαν 10 ομάδες. Πάλι θα χάναμε. But it does mean the reason why you'll see top laners do this specifically. Το LPL είναι στη μοίρα της Ευρώπης. It's really not that big of a deal. So instead save your ward in the bottom lane. Save it for when the junglers are It's the League of Draven. Και θέλω να δω το build του Draven. Κοίτα. Οκ, αν είσαι Draven και παίζεις versus Mel, χρειάζεται Bloodthirster όπως και τίποτα. Όχι ότι δεν το χρειάζεσαι γενικά, αλλά αν δεν πας Bloodthirster, ένα Q της Mel και μετά είσαι εκτός fight. Άρα είναι πάρα πολύ σημαντικό ο Jakilov να στακάρει καλά από νωρίς, να μπορέσει να πάρει ένα reset kill και με αυτό το reset kill στη συνέχεια να βγάλει το πρώτο αντικείμενο. Γιατί στο πρώτο αντικείμενο μπορεί να αντέξει το poke και το all-in της T1 φαίνεται καλό. Οκ, φαίνεται καλό. Υπάρχουν πράγματα που μπαίνει μέσα στο Pantheon, τον χουκάρω. Έχω τον Ornn, τους χτυπάει με τον knock-up. Δίνω χρόνο στον Draven να βαρέσει να πάρει lifesteal πίσω. Πόσα σκάλ Κινέζος έχει μαζέψει T1. Νομίζω είναι 12-0 σε παγκόσμιο αυτή τη στιγμή. Θέλω να πω για Τσόρ και Τζέντζι, τίποτα. Ουδέν σχόλιο. Track of him here as he secures his raptors. I think Kanavi just needs to try and avoid Owner. This is what we saw in the Anyone's Legend game where Owner just end up syncing up with Tarzan and making it really difficult for the Kijana to actually be effective. Επίσης η Kijana ξέρουμε κιόλας ότι θέλει να φαρμάρει γρήγορα για να βγάλει το Profane Hydra, γιατί μόλις βγάλεις Profane Hydra, ωραίο αυτό, μπορεί να τραβήξει το Q πίσω. Wait, τραβιέται αυτόματα. Αλλά μόλις βγάλεις Profane είσαι πάρα πολύ γρήγορος. Στο Game 2, ο Kanavi έχει 1-6-4 σε 2 games. Okay, δεν θα πω ότι φταίει, ειδικά στο δεύτερο game ήταν τραγωδία. Επίσης το Mel laning phase είναι παντοδύναμο. Λοιπόν, είναι σε διαφορετικά sides, αλλά ο Sion έχει wardάρει και εδώ αν δει τον Kanavi μπορεί να φύγει μακριά. Τον Oka πετυχαίνει και εδώ λογικά παίρνεις το flash, αλλά μπορείς να πάρεις και kill αν το παίξεις σωστά. Κάπως έτσι. First blood για τον Kanavi. Ο Doran για να ζήσει εκεί πρέπει να κάνει flash το knock-up του Ornn. Αν δεν κάνεις flash το knock-up του Ornn, δίνεις χρόνο στην Kijana να σε πλησιάσει και αν η Kijana παίξει σωστά το trade όπως είδαμε, είχε execute το auto. Δεν έχει mana ο Faker και έχει flash ο Kanavi.
Yeah, Faker, no mana to work with, only 400 HP. Kanavi still has flash, but Faker has owner. So that First means strike Top gold. Esports have Συν no 10. play to make. Συν 15. If Kanavi ever runs into owner, it's a difficult time because that burst damage from the Καλή αρχή. Γιατί πήρανε το flash, ok, έκανε και ο 369, αλλά first blood είναι πάνω στην Κιγιάννα και μπορεί να πάει πίσω να βγάλει τον brutalizer, να πάρει το pickaxe. Οι mid laners είναι even. Έχει counter jungle, τον είδανε. Αλλά ξέρει ακριβώς που είναι owner. Βρω, το W της Mel είναι από τα πιο περίεργα spells που έχουν βάλει στο game. Okay. Αλλά είναι fun. So you asked Flowers, what is it that we want to see from Top Esports, and for me it was very much about Kanavi. Τουλάχιστον ο Kanavi φαίνεται να παίζει με ψυχή σε αυτό το game. Okay, από νωρίς με το να παίζει aggro. Η διαφορά του να παίζει Strandle και να παίζει αυτό το pick, επίσης μείον ένα. Κρέμα το κανόνι, το είδαμε όλοι. Needs to be accelerated, simply tied to his passive. He is relatively short range later into the game. In those hyper late games, he becomes very difficult to execute as the late game threats increase. The mid game is where he spikes, and you want to support that passive to allow. Παιδιά, δείτε email. Είναι πραγματικά ενοχλητικό στο lane. Ειδικά αν παίζει speak που μπορεί να σε βαρέσει φάπες. Είναι ακόμα πιο δύσκολο γιατί κάνει Q-auto, σε στακάρει άπειρα και μπαίνεις πολύ εύκολα σε execute range. Μην ξεχνάμε ότι η Mel έχει execute. 369 λέει με comfort zone, πες με tank vs tank. Είναι swap αυτό. Αλλά αν δούμε πάλι swap και μετά δω τον Kanavi να παίζει από το άλλο lane, it's over. Οκ, τουλάχιστον πηγαίνει πάλι bot lane, γιατί πριν τι είδαμε, να κάνουν swap τον Zakilov και να τον αφήνουν μόνο του στο top. Πήρε 6. Δεν είχε μάνα. Δεν είχε μάνα ο Cream, αλλά πάλι ο Faker πρέπει να κάνει flash. Οκ, δεν μπορεί να ρισκάρει ρε φίλε να φάει ένα build, γιατί αν φάει Q πέθανε. Ενώ έχουμε dive στο top lane. Το damage είναι οριακά αρκετό για τον Kanavi για να πάρει το kill με το double reset και το παίρνει, αλλά μετά ο 369 πέφτει και αυτός. Ο Doran τουλάχιστον θα αφήσει το slow για να πάρει πίσω ένα kill. Οκ, σημαντικό. Σημαντικό, αν δεν έμπαιρνε το kill η διαφορά θα ήταν μεγάλη. Αλλά 2-0 στον Kanavi. Χωρίς να κάνει flash. Players not really invested into trying to camp Sion, but the fact that Kanavi is the one picking up all these kills. 650 gold μπροστά με πιο φθηνό αντικείμενο. Θα μας δώσει ο Kanavi series, παιδιά, ναι ή όχι? Είναι στα χέρια του, okay. Είναι στα χέρια του. The Draven going to be the one to send up towards top, secure that wave, and also be in a position to contest the grub spawning in a minute and a bit. Αλλά ο Owner παίρνει 6 πρώτος. Να το πούμε και αυτό, ο Owner φαρμάρει. Οκ, έχει πάρει 6, τώρα μπορεί να πάει σε lanes και απλά να πάρει τα flash πίσω. Από ο Zakilov έχεις flash, κρίμα, είχες. Γιατί αν δούμε λίγο τον Zakilov, 111 stacks. Τονίσαμε πάρα πολύ το πόσο σημαντικό είναι να πάρει το πρώτο του kill όταν έχει stacks για να κλείσει το Bloodthirster. Γιατί στο Bloodthirster μπορεί να παίρνει κακά trades και να παίζει λίγο πιο μπροστά, όπως θυμίζεται κιόλας ότι παίζει ο Zakilov. Οκ, και αυτά τώρα πόσο 250 gold που θα πάρει. Είναι μια αρχή. Here in the immediate future, considering those grubs are only 30 seconds away. 369 down here in the bottom lane. Αλλά το σουάπαραν. Αλλά το σουάπαραν. Και έχουν αφήσει τον 369 μόνο του. Αλλά η Κιγιάννα δεν παίζει για κάποιο dive, ενώ το wave είναι πολύ καλό. Βλέπετε slow boost wave, πάρα πολύ μάγοι μαζί με cannon. Δεν μπορείς να σταματήσεις τον Doran από το να πάρει for free το wave που είναι μπροστά του. Οκ, ένα Q και το wave εξαφανίζεται. Έχεις πάει τη Voids. Η ανταλλαγή είναι δράκι με Voids. Οι Top Esports έχουν πάρει όλα τα Voids σε όλα τα παιχνίδια. Οκ, σε όλα. Δεν έχουν αφήσει ούτε ένα, αλλά δεν έχουν πάρει και πολλά towers. Οκ, παίρνουν Voids, αλλά δεν ακουμπάνε towers. Νίκο, ναι, μετά. Καλό arrow. Καλό arrow, γιατί εδώ ήταν knock-up σε ultimate από το 369 για να πάρει flash. Καλό react.
Αυτό είναι damage γιατί πας για dive μετά. Οκ, πρέπει να ανεβάσεις κάποιον πάνω για να κάνεις dive. Είναι κοντά στο execute range με το ulti του Jakilov. Αλλά και Γιάννος είναι πάλι back. Ωραίος, παιδιά, βλέπετε η T1 μου αρέσει πάρα πολύ πως παίζει το map. Γιατί ανεβάζει τον Kerry απάνω για να κάνει cover το dive, πάρα πολύ έξυπνο. Μπορεί να φέρνει μόνο του τον Guma Yushi, αλλά ο Guma πριν έπαιξε ένα πάρα πολύ καλό arrow, που επειδή έκανε το arrow, έριξε low τον 369 και ο 369 έκανε ulti για να πάρει το wave. Kerry looking to try and cover though, and this has kind of been the job that Kerry has been Έκανε ulti για να πάρει το wave. all of this early game has been making sure he can be in positions where top esports are trying to make plays, but he's going to look for the reset and the wave is starting to push out. 369, a little bit of trouble on the bot side. Yeah, Gumayushi making sure he takes this trade as long as he can take it, since there's nothing 369 can do in retaliation. Oh, nice combo. Αλλά τον σκότωσε, ο Kanavi είναι dead! Πρέπει να κάνεις flash, Honor. Μην το φλιπάρεις. Πρέπει να κάνεις flash, ok. Πρέπει να κάνεις flash για να πάρεις το kill πίσω. Ο Kanavi όντως είναι dead, αλλά μπόρεσε να πάρει το τρίτο του kill. Δώσανε 2 flash για να πάρουν το flash του Honor και εδώ το tempo stop θα συμβεί. Jakilov 200 stacks, παιδιά. Ήτανε worth. Ο Faker έπιασε ένα πολύ καλό route πριν πέσει από το tower. Ότι αυτό το route σιγούρεψε ότι ο Kanavi θα φάει ένα ακόμα tower shot και αυτό το tower shot έδωσε kill πίσω, αλλά πάλι έπεσε. Οκ, πάλι έπεσε κάτω, αλλά θα έχει το flash του σε λίγο και συγκεκριμένα θα έχει το flash του για το Dragon Fight σε 3 λεπτά, όπου ο Kanavi δεν θα το έχει. Παιδιά, αν ήθελα μία Κιάννα να είχε ποτέ το gold, θα ήταν ο Kanavi. Αλλά εδώ οι top esports πώς θα παίξουν γύρω από τον Draven. Έξυπνο ward, γρήγορο ward. Oh my god! Ο Guma είναι μόνος του. Hello team, I need backup. Θα φορσάρουν το 1-for-1. Πάνε για το kill, ξερά. Το πήρε! Kanavi, τι κάνεις! Ο bro το πήρε κυριολεκτικά! Έχει 200 stacks ο Draven! Getting the kill on the laner, which means you're not getting that same experience level on towards the individuals on T1. Κάτσε φίλε, ο λόγος να φορσάρεις 1-for-1 είναι το wave, ok, αλλά είναι να πάρει το kill ο Draven. Απλά άστο. Έχει 240 stacks, παιδιά. 240 stacks είναι 500 gold. Έξτρα. Okay, έξτρα. Άρα θα παίρνει 800 gold από το kill. Ο Draven είναι μείον 700 περίπου gold. Ας βγάζει Blade. Έχει το πλάνο. Παιδιά, ο Kanavi παίζει να έχει κάνει mute τους πάντες και να ακούει μουσική. Έχει βάλει trap mix. Ρε, και εγώ φημίζομαι για τα kill secure που κάνω μερικές φορές, okay. Φημίζομαι για αυτό σαν jungler. Αλλά δεν θα το έπαιρνα. Ναι, τώρα, γιατί τι γίνεται, αν ο Jakilov έπαιρνε το kill, μπορούσε να παίξει ελεύθερα το επόμενο fight. Okay, γιατί τι σημαίνει αυτό, να παίξει ελεύθερα μετά, παίρνει kill, πεθαίνει, ή απλά πεθαίνει και κάνει damage, είναι ok. Αν η ομάδα του μπορεί να κουβαλήσει. Τώρα, αν ο Draven πεθάνει στο επόμενο fight, χάνει μπόλικα stacks. Okay, όσο παραπάνω stacks έχεις, τόσο παραπάνω stacks χάνεις. Το snare εδώ πέρα θα δημιουργούσε dive αν πετύχαινε. Δεν μπαίνεις εκεί. Good read. Absolutely. Very, very good reads. Kanavi will get a few little scraps of the... Ωραία, λοιπόν, ξεπερνάμε το moment που μόλις συνέβη. Η T1 είναι μπροστά στο gold και έχει καταφέρει ο Doran να είναι μπροστά στο gold. Πιστεύω ότι αυτό είναι αποτέλεσμα... Είναι αποτέλεσμα του swap. Okay, είχε πολύ πιο άνετο swap.
Top Esports, will they feel confident enough to go for this early fight? Από τον αντίπαλό του. Πήρε πιο εύκολα CS, είναι 20 CS μπροστά. Ο Faker 12 CS μπροστά, αλλά παίζει Mel, το περιμέναμε αυτό το laning phase δυνατό και στο bot lane η Ashe έχει βολευτεί. Γιατί το kill που πήρε της έδωσε extra gold από τον Draven. Έχει blade, έχει defensive botes, άρα είναι σε ένα σημείο που περνάει πάρα πολύ slow και αν βρει και άτομα με HP, ξέρεις κάτι τους κάνει λίγο παραπάνω. 280 stacks, παιδιά. Αν πάρει kill ο Draven, η Κίνα ξεσηκώνεται. Να ο Κανάβι δεν είναι καν σε full carry γωνία ρε φίλε με το κόμμα που παίζουν οι άλλοι. Πρέπει να πιάσει απίστευτη ulti και να μην πέσει στο Mel W. Ωραίο hook. Δεν έχει W η Mel! Το fight ξεκινάει. Εδώ ο Draven μπορεί να πάρει το kill. Το reset είναι κοντά αλλά βαράει λάθος targets. Ο Draven από ό,τι βλέπω κάτι πρέπει να σκότωσε, αλλά ο Γκούμα κάνει upper damage στο backline. Και ο Draven μπορεί να πήρε το kill, αλλά οι υπόλοιποι πέφτουν κάτω. Ο Κανάβι δεν είδα καν πως πέθανε, παιδιά. Ο Κανάβι πέθανε με ulti up. Τα μάτια με πάνω στον Draven, όπου ο Draven σκότωσε. Οκ, κατάφερε να πάρει ένα kill. Αλλά πέσαν όλοι κάτω. Replay. Replay. Πώς πέθανε? Έχει ulti Ornn. Η Mel δεν έχει W. Oh my god. Βλέπετε τι έπαθε. Έφαγε stun Pantheon σε arrow, σε flash ulti από τον Sion. Και απλά πέθανε. Όταν το άτομο στην ομάδα σου που έχει όλα τα kills, πεθαίνει έτσι, τι μπορείς να κάνεις? Είναι mad. Ο Hang είναι offside, περίμενε, μπορεί να το παίξει. Είναι greedy! Και τώρα γυρνάνε πάνω στον κρέμα με το HP να πέφτει πάρα πολύ low και μία ακόμα φάπαν δίνει το kill. Οι T1 είναι αυτοί που πάλι πηγαίνουν στην επίθεση. Ο Cream θόλος ρε φίλε και μερικές φορές πρέπει να προσέχεις με το που πηγαίνεις. Το Hellard μπορεί να το πάρει το P-Sports, θα πάρει χάνει κόσμο. Top Esports looked unsure about what they wanted to achieve. Kanavi was sticking in the pit, whereas the rest of Jackie Lowe... Καλό το Κιγιάννα ρε φίλε, καλό το Κιγιάννα, αλλά βλέπετε τα μειονεκτήματά του σαν πικ. Βλέπετε πόσο εύκολα μπορεί να πέσει. Dead! Ο τυπάς παίζει Tokyo Drift. Μπόρεσε να κάνει insane ulti, παιδιά. Πολύ ωραία αγωνία για να στρίψει. Ο Jackie Love δεν είχε που να πάει. Δεν είχε... Κανάουε. Boom! Η ξυφολόχη του Pantheon μπορεί να μπει μέσα στον αντίπαλό της όσο Ornn θέλει να κάνει το flank από το side και μετά το ulti δεν το πετυχαίνει καν. Το προλαβαίνει. Σηκώνει το κρυάρι. Θέλουν να πάρουν κάποια kills. Ο Cream έρχεται από το side, πετάει την ulti, αφήνει τον Γκούμα low και μετά ο 369 έχει πάρει shutdown. Ο Γκούμα προσπαθεί να πάρει το reset, αλλά στο τέλος πεθαίνει και μετά κι άλλο shutdown για τον 369. Όπου τώρα κυνηγάει το triple kill, αλλά ο Faker βρει μέσα στη μάχη. Ναι, θα σκοτώσουν ένα ακόμα. Ναι, μπορούν να πάνε πάνω στον Keria. Οι λεπίδες του Draven μπορούν να γυρίσουν πίσω, αλλά δεν μπορούν να σκοτώσουν τον αντίπαλο support. Και τώρα η ultimate από τον Faker είναι αρκετή για να πάρει εκδίκηση. Τι κατάφερες να κάνεις εδώ? Κατάφερες να δώσεις kill στο tank σου. Και τώρα είναι η στιγμή του 369. Μήπως και αυτός με τα 3 kills που πήρε γυρίσει το game. Προσπαθούν ρε φίλε να το κάνουν ανταγωνιστικό. Αλλά δεν είναι όσο ανταγωνιστικό όσο περίμενες με μια Κιγιάννα να σνομπολάρει τον επάτο της. Είναι πίσω στον goal. Ο Honor έχει 6-1. 6-1. Think maybe, hang on, we don't want to be around here as Top Esports look to collapse. 369 gets a good Ornn ultimate to set up for Hong and Cream to go for the in-between worlds. But as you call it, Betty, it's all this... Ήταν καλή ulti φίλε από τον Ornn. Εδώ το ulti Ornn, αν δεν πετύχαινε 3, θα ήταν τραγικό.
and it's just 369 getting so much of this gold. The TP in from Faker towards the Raptor pit. He pushed out that top wave. Εδώ ο Draven είχε λίγα παραπάνω stacks, έκανε και 6 και τώρα μόλις είχε πεθάνει. Τον έκανε ultimate πάνω στο πιλάρι. Αλλά πάλι δεν έχουν damage για να πάρουν kill, αφήνουν μόνο του τον Hank και τρέχουν μακριά. Ο 369 τώρα έχει ρο. Αλλά τώρα πρέπει να κάνει dash μακριά. Προσπαθεί να παίξει fancy combo, σηκώνει 4 άτομα αέρα. Αλλά αέρας μόνο είναι αυτό που θα βρούνε. Γιατί kill δεν θα πάρουν ποτέ. Παίζεις αυτό το fight χωρίς τον Cream. Παίζεις αυτό το fight με τον Cream να είναι στο bot. Ο καημένος ρε φίλε, ο καημένος ο 369 παίζει πάρα πολύ καλά. Οκ, έχει πιάσει κάποιες από τις πιο clean ultimates που έχουμε δει. Γιατί φορσάρουν εδώ, τι ψάχνουνε? Α, έψαχνε τον Keria. Οκ, έψαχνε τον Keria, όχι τον Owner. Προσπάθησε να κάνει one shot τη Renata. Αλλά δεν του βγήκε. Ο Keria λέει, μπρο τι κάνει το παιδί? Μπρο τι κάνει αυτός? Άλλο ένα Special Rift Herald. Οκ, Top Esports Rift Herald. 1 out of 1. Οκ, δεν έχεις δει καλύτερο. Ο Draven δεν έχει 2 items, παιδιά. Η Aurora παίζει με μείον ένα item fight. Μείον ένα item. Ολόκληρο. Πώς μπορείς να μπεις μέσα? Θέλεις ο Ornn να σμερφάρει, αλλά ο Ornn δεν έχει ulti, έχει ulti σε 7 δεύτερα. Δεν μπορείς να κουμπίσεις το δράκο. Ο Κρέμας μπορεί να κάνει flanker πάλι, φοβάται. Και η ultimate του Keria δημιουργεί πανικό όσο στο front line έχει ήδη σκοτώσει τον Κανάβι, δεν μπορεί να κάνει πάλι click. Το damage δεν έρχεται, παιδιά, είναι stomp. Οκ, είναι μακελιό αυτό που βλέπετε, δεν είναι καν δίκαιο. Ο Κανάβι πάλι πεθαίνει χωρίς να κάνει κουμπί ρε φίλε, γιατί ο Owner κάνει flank στο tower. God, what is happening? Είναι sad, παιδιά, αυτό βλέπουμε, είναι sad. Είναι sad. Ο Κανάβι πάλι πέθανε one shot. Ρε, εδώ σας λέω, είναι το mental. Αυτή η ομάδα δεν μπορεί να ηρεμήσει το game με τίποτα. Δεν μπορούμε να πούμε έχουμε Draven, να το ηρεμήσουμε λίγο να πάρει stacks. Έχουμε Ornn, να περιμένουμε το ulti Ornn. Δεν είχε καν ulti Ornn στην αρχή του fight. Έχουν κάνει mental checkout και οι T1 τους κυνηγάνε σε όλο το map. They're looking to go 3-0 in this series. 369 will flash away. T1 are in the heads of Top Esports. Να, όπως είπαμε, και αυτό να κερδίσουνε. Πώς κερδίζεις 3? Έχεις φάει Storm 3 games series. Potentially the last game they will play at Worlds 2025. They have not made it to the semifinals since 2020. Ρε, ο Cream γιατί δεν έχει items. Παιδιά, κάποιος να δώσει λεφτά στον Cream. Το Arrow δεν πετυχαίνει, αλλά εδώ κυνηγάνε σαν μανιασμένα σκυλιά τον Draven για να πάρουν σαν down. Βέβαια, ο Cream προσπαθεί με το μικρό του dash να φύγει μακριά και με το flash θα το πετύχει. Αλλά ο Owner είναι πάνω στην πλάτη του και χρησιμοποιεί και αυτό το summon για να πάρει kill. Φλασάρουν πάνω στον Τζάκιλοφ και αυτός τρέχει στο Blast Cone. Αχ, αν το χτυπούσε εδώ πέρα ο Γκούμα θα ήταν απίστευτο. Θα πάρει movement speed, αλλά τρώει πάλι slow. Τα Whirling Axes μπορούν να δώσουν λίγο παραπάνω value και μετά το Arrow Volley μπορεί να πάρει το kill. Ο Γκούμα είναι γρήγορος. Ο Κανάβι λέει, παιδιά, τον έχω chill. Κανάβι, δεν έχεις παίξει τίποτα, μπρο, δεν έχεις τίποτα, είσαι άδειος. Με την ακρούλα. Με την πίτη τη Σούλτη τον έπιανε και οριακά, αλλά πάλι ο Hank πέτρε για τα ματήματα. Σου βλέπετε τι εννοώ. Δεν μπορούν να τσιλάρουν το game. Δεν μπορούν να παίξουν League of Legends. Πάμε Atakan. Παιδιά, λέει είμαστε 4K μπροστά. Έχουμε 3 δράκους, θα πάρουμε πάλι Atakan. Οι Top Esports παίρνουν Voids και δεν έχουν πάρει Tower. Έχουν πάρει Voids σε κάθε παιχνίδι και δεν μπορούν να πάρουν Tower
σε κανένα. Τι γίνεται? 9 είναι Πάνθεον, αυτός ο Πάνθεον είναι Έλληνας. Οκ, αυτός ο Πάνθεον είναι Έλληνας. Αυτός ο Πάνθεον είναι ο... This is Sparta. Τι something, μωρέ, μπήκε μέσα στο κανάβι, πήρε το kill και μετά ο κανάβι φεύγει, λέει αντίο, δεν μπορώ να κάνω να περπατήσω, δεν έχουμε tower. Δεν έχουμε tower. Ξέρεις κάτι, τουλάχιστον βλέπουμε fights. Τουλάχιστον βλέπουμε fights. Ότι εδώ η As έχει τόσο movement speed που τον προλαβαίνει. Είναι τρελό. Είναι τρελό, παιδιά, η As τρέχει σαν το δαίμονα. Η As έχει βάλει νίτρο. The clock ticks ever forward against top esports T1. Κρύμεται το όνειρο. 75 seconds until the Κανάβι, έχεις 3 items, υπάρχει περίπτωση. Όχι, συνεχίζουμε. Got to find some sort of a major redemption play. He finds a route onto Keria and nothing more. Now he's marked. Ρε, φορσάρουνε πάλι, είναι τρελή. Ας το έξετε όλο το κανάβι. Και μετά μπαίνει μέσα, πιάνεται, πεθαίνει one shot. Για άλλη μια φορά. Αλλά το flank είναι καλό, μπορούν να πάρουν ένα kill. Αν πεθάνει ο Γκούμα, το fight μπορεί να έχει εξέλιξη. Μπορούν να πάνω στον Γκούμα. Αυτός θα πάρει ένα kill, αλλά μετά θα πέσει κάτω, δεν μπορεί να ξεφύγει από αυτό. Είναι το μόνο playable fight που έχουν παίξει, αλλά ο Faker έλειπε. Οκ, είναι το μόνο playable fight, αλλά ο Faker δεν ήταν εκεί. Άρα 369, έχεις δώσει τον εαυτό σου, έχεις δώσει τα πάντα. Αλλά θα πεθάνεις κι εσύ. Ένα ακόμα auto. Γύρω, γύρω! Παίζουν με το φαγητό τους, bro! Παίζουν με το φαγητό τους! Το κάνουν για τον Baron, by the way, το κάνουν για τον Baron, αλλά παίζουν με το φαγητό τους και μπορούν. Εδώ με ultimate κανάβι κάτι γινότανε, αλλά αστοχή. Δεν πετυχαίνει τίποτα, αυτό ήταν airball. Ήτανε holy fucking airball. And it was a success. The AD carries managing to battle it out and take them down. 369. But now you can see 369 just perplexed. He is trying Σκέφτεται, φίλε, ποιον να βρεις μετά. to find some way to structure the fight. Σκέφτεται ποιος από την ομάδα θα φάει μπινελίκι. And now Jackie Love up and topside. Threatening a Baron, but I think T1 happy to take that fight if it Καλά, να πούμε κάτι. Πώς γίνεται η Mel να είναι η μόνη που είναι τόσο μπροστά στο Gold και χωρίς τη Mel να κέρδισαν fight? Μπορεί κάποιος να μου εξηγήσει? Αυτό είναι κυνηγητικά κυνήγια. Ο Draven δεν μπορεί να κουνηθεί, παιδιά. Τρώει abuse από τον Doran. Τώρα μπορεί να κάνει lifesteal. Στο backline ο Κανάβι πάλι πέθανε. Ρε Κανάβι. Ρε Κανάβι. Η οθόνη μπορεί να έχει και χρώμα, αλλά ο Cream μπορεί να πάρει ένα kill πίσω και μετά μπαίνει από το flank και να πετάξει Foreman ultimate πάνω στην ομάδα της T1. Ο Σόρν μπαίνει μέσα και αυτός. Τριάρε τον Γκούμ, έχουν πάρει το kill. Ο Τζάκι παίζει μακριά, δεν έχει HP. Μία ξυφολόχια, ένα spear μπορεί να μπει μέσα του και να τον σκοτώσει. Και γι' αυτό πρέπει να φύγει πίσω. Δεν μπορεί να κάνει lifesteal. Ο 369 μπαίνει μόνο στο front. Προσπαθεί να κρατήσει όσο παραπάνω μπορεί. Μπορεί να κάνει και knock-up στο τέλος για να πάρει kill πάνω στον Doran, αλλά δεν είναι αρκετό. Το tower δεν είναι ο βοηθός που περιμένεις ότι είναι. Το AD carry είναι εκτός του fight πριν καν ξεκινήσει. Και ο Κανάβι πάλι πεθαίνει χωρίς να παίξει fight. Πώς? Again and again. Again and again. They just don't have enough damage. I mean, top esports are coming very close in a number of these fights, but as you said, Dagda, they're just a little too behind in the gold. Very forced play comes through from T1. A nice execution onto Faker ends up being σκότωσαν με τον Dot, αλλά εδώ ο Κανάβι δεν ξέρω, δεν χρησιμοποιεί το πόσο gold έχει πάρει. Ο Ornn παίζει τρομερά. Οκ, αλλά ξαναλέμε, ο Κανάβι εγώ περίμενα καλύτερο perform. Περίμενα καλύτερο performητικά όταν βγαίνει μπροστά. Γιατί έπαιξε καλό early game, αλλά τώρα δεν μπορεί να κάνει κάτι. Η Ast είναι στο 5-4-14, αλλά όλο το gold lead, παιδιά, όλο το gold lead είναι στον Faker. Όλο. Το Άρο είναι καλό. Πάλι πέφανε. Πάλι πέφανε.
The Baron secured by T1. There's no neutral objectives to care about on the map right now, and there's 35 seconds until the enemy jungler is back alive. Να σας πω κάτι. Το αστείο είναι ότι έχει 4 items. Okay, ο Κανάβης σε 3.000 gold full items. Έχει shield reduction, έχει τα πάντα. Πάρω ρε σίγουρα inhibitor. Κανάβη καταναλώσει σοβαρή ποσότητα του ονόματός του. Ρε παιδιά, είναι και λίγο καημένος. Εντάξει, τον βάζει να παίξει τώρα με τον κρέμα. Παίρνει για τον dive. Μπορεί να τελειώσει το game εδώ. Oh my god, Τζάκι, love είναι delivery μέσα. Ο Κανάβη θέλει να πάρει το double damage. Δεν έχει πάλι. Πιάνεται knock-up στον αέρα και μετά πεθαίνει αυτός πρώτος. Προσπαθεί να σώσει κάτι. Το 360, αλλά παιδιά το game θα λήξει. Άλλο ένα game που λύγει πριν το 30. Top Esports κατέβηκε. Οκ, κατέβηκε. Αυτό. Δεν έχει άλλα. Δεν έχει κάτι άλλο. Έχει κατέβει και δείτε εδώ. Οι T1 δεν είναι καν χαρούμενοι που κέρδισαν. Όχι, είναι σε φάση οκ, κομπλέ. It happened. GG. Πότε παίζουμε το κανονικό παιχνίδι? Ήτανε πάρα πολύ εύκολο. Top Esports. Αυτοί πέταξαν τους G2. Ωραία, λοιπόν. Θα ξαναγράψω τα brackets. Θα βάλω τουλάχιστον οι Top Esports να παίξουν με χλέ. Okay, τουλάχιστον οι χλέ να περάσουν στο top 4. Γιατί το Top Esports G2 ήταν η μάχη των frauds. Ποιος είναι ο Καντίμ για σήμερα? Δεν ξέρω φίλε, ο Cream ήταν άφαντος. Δηλαδή δεν ήταν πουθενά. Ο Τζάκι Λοβέτρο και ξύλο κάθε game, δεν μπορούσε να κάνει τίποτα. Ο Κανάβη δεν είναι κάτι, παιδιά. Ο Κανάβη έπαιζε σε μια ομάδα που δεν είχε στη support του. Ξεσπιανότανε, αλλά είχε 2 άτομα που παίζαν σαν bots. Δεν είναι ο Κανάβη. Ο Cream και ο Hang δεν μπορώ να θυμηθώ ούτε ένα play. Ούτε ένα play. Τίποτα. Okay, τίποτα. Βρω, ήτανε 3-0. 3-0. Αντι-content. Αντι-content. Certified. Το tier list δεν μέχρι τώρα δεν πάει άσχημα. Οκ. Οι top esports ήταν πολύ κάτω για μένα. Είχα μόνο τον Κανάβη ψηλά. Μόνο τον Κανάβη. Αλλά περίμενα ένα game. Οκ, περίμενα ένα game. Ένα. Δεν πήρανε τίποτα. Δεν πήρανε game στο 30. Χάσανε 2 games πριν το 30. Ναι ρε, το bracket, ακούστε με λίγο, θα μπορούσε να είναι πιο fancy. Να έχουμε τα καλά games στο top 4. Πήραμε τα καλά games στο top 8, κακομάθαμε και ήρθαμε στο top 4 και δεν είχαμε καλά games. Οκ, είναι η ώρα του τελικού. Είναι η ώρα του τελικού. Λοιπόν, περιμένετε να δώσω πόντους και να ανοίξω giveaways. Okay, να δώσω πόντους και να ανοίξω giveaways. Τι ξενέρα ήταν αυτή, ρε φίλε. 3-0. Άρα αυτή τη One έπαιζε με την Genji χθες. Η Genji χθες δεν έπαιξε, ρε. Η Genji χθες ήταν... δεν ξέρω, εγώ πιστεύω ότι έχουν debuff στο Νοέμβριο. Μπαίνει Νοέμβριος και χάνονται. Η Genji χθες έχανε και από την Hanuma Life. Οκ, γιατί τουλάχιστον η Hanuma Life είχε Turbo Viper. Δηλαδή είναι άδικο για τον Viper, δεν τον είδαμε πολύ σε αυτό το παγκόσμιο. Αλλά έχουμε τελικό KT vs T1. Telecom Wars στον τελικό του παγκοσμίου. Παιδιά, ο τελικός είναι 9 του μηνός. Οκ, 9 του μηνός. Την Κυριακή έχουμε μία εβδομάδα προετοιμασία. Μία εβδομάδα. Αλλά αυτό ήταν ξενέρα. Οκ, 3-0 στα ημιτελικά είναι ξενέρα, ρε φίλε. Στεναχωριέσαι για το content, αλλά τουλάχιστον ο τελικός πρέπει να προσφέρει. Θα έχει ceremony, εννοείται, θα έχουμε τραγούδια, χορούς, openings, giveaways. Τα πάντα. Οκ, τα πάντα.
the most impressive thing is 3-0. Bro, 3-0. at the beginning of the day was how many times he's had to reinvent himself. Ωραία, ακούστε με λίγο. to stay Ακούστε με λίγο. relevant. Είναι This Mel pick kind of ο comes τελικός out είναι of Κυριακή. nowhere. Πριν ξεκινήσει ο τελικός, πηγαίνουμε εκκλησία, ανάβουμε κερί για 5 games. Οκ, ανάβουμε κερί για 5 games και ό,τι γίνει. Οκ, αν δεν βγει το play, χάσαμε. Θα δείξει τελικό εμέα σήμερα, που έχει τελικό εμέα σήμερα, ισχύει. Και είναι στις 7. Είναι σε 7 ώρες από τώρα. Δύσκολα θα το σκεφτώ. Δύσκολα. Κοστούμι Κυριακή. Μπρο, θα πάνε και άσο κανονικό κοστούμι. Big time. They now, it's inarguable. They have to be in the greatest for their Όλοι position πώς, τι είναι ο ever τελικός in these τώρα, kind of ναι. talks because they are there for so many world finals in a row. Ο τελικός είναι 8. Α, είναι σε LAN ο τελικός, ναι. Άρα θα έχουν πραγματάκια και εκεί να κάνουν, γι' αυτό είναι πιο αργά. Οκ, παιδιά, είναι 8 με τίποτα. Νομίζω με τίποτα. Πολύ αργά. Οκ, θέλω καλό τελικό. Πάμε να δούμε interview. Πάμε τουλάχιστον να δούμε interview, να δούμε κάτι, ρε παιδί μου. T1 Doran! Είπα κανένα game, το τελείω στις 11.30. Στις 11.30. Could you say hi to the fans? 안녕하세요. T1 탑라이너 도란입니다. Hi, this is T1's top laner, Doran. Doran. 今年我们世界赛的主题是争者留其名，而多兰选手，你的名字也即将会出现在全球总决赛。Κοίτα, από τη μία ρε φίλε χάσαμε το τελικό T1 Genji, αλλά πιστεύω ότι το T1 KT μετά το T1 Genji θα έχει πάρα πολύ κόσμο. Οκ, δηλαδή αν πάει 5 games, το είπα και χθες, αν πάει 5 games το T1 KT θα έχει παραπάνω κόσμο το T1 Genji. 同样的也是近在咫尺，所以你此刻有怎样的感想呢？ Congratulations on the victory. This year's Worlds team was name etched in battle, and this is also your very first Worlds finals of your career. Τώρα τι κάνουμε? Θα βρούμε κάτι να κάνουμε, ρε φίλε, θα βρούμε κάτι άλλο να κάνουμε. So close. Να φέρω μια μπάρα να κάνουμε τσαλιμάκια. Do you have at this moment? 입장하면서 트로피를 봤는데 너무 가슴이 벅찼고 꼭 저거를 갖고 싶다라는 마음이 많이 들어서. Να σας το ρόκι θα γίνει πιο μετά, παιδιά, είναι ακόμα πολύ νωρίς. Είναι ακόμα πολύ νωρίς για το Battle Pass, θα κάνουμε κλώσεις πιο μετά κατά τη μία When I ώρα. was making my way to the stage, I was able to see the trophy, the Summoner's Cup, and I really want to have that in my Άμα δεν hands. τρεις, το That makes me τερματίσαμε. want to play even better, even harder today. 但是在今天的这一场比赛 Τα 当 tickets 中， θα φάνε στην 11 βρε το 当 άτομο, 最 ισχύει 需要的时 αυτό? 候 Όχι. 依旧会拿出自信的战士类的英雄。所以，当你拿出不同类型英雄的时候，会有怎样不同的心态呢？ In previous matches, Doran, you're often playing tank Αχ, ρε φίλε, θα είναι champions, ακόμα but εκεί. today, when the team needed it, you brought out the bruiser champions. How different does it feel to play this? Το Καμίλ του τώρα ήταν πολύ ωραίο. types of Το Καμίλ του champion? ήταν What kind of λοκαρισμένο. mindset do you switch back and forth? 탱커 메타라고 생각했기 때문이고 또 상황에 따라 필요한 챔프들 언제든지 다 꺼낼 수 있다고 생각해서 마음가짐은 카밀 같은 경우에는 탱커와는 다르게 좀 상황을 만들어줘야겠다는 마인드로 임했던 것 같습니다. I've been playing a lot of champions because it is the tank champion meta on the top lane, but I'm always ready to play different type of champions when the situation needs me to play different kind of champions. The mindset that I had when I was playing Camille, I was like, unlike other tank champions, I should be able to set things up for my team as well. 两种英雄都发挥 Να 得 εδώ, 非常的好。 ο Doran έδειξε ότι μπορεί να παίξει Καμίλ πάνω σε Αμπέσα και είναι πολύ σημαντικό 一切就好像是 για το 梦一 επόμενο 样。 series αυτό. 现在我坐在了 T1 的基地当中，而你也未曾辜负这一份机遇。面对重重的压力， Παραπάνω 你 το 不断的 Apollos. 证明自己，
也让大家记住了这 Μα 个 like T1 Sion έπαιζε 所以你觉 ευθεία. 得自己加入 T1 之后，给你带来最大的改变会是什 Το 么 ότι 呢？ του έδωσαν Sion for free, ενώ ο Trump ήταν ο... Δεν ήθελα να το πάρει το Sion, ήταν το καλύτερο που πήγε στο LCK όταν ξεκίνησε. It feels like a dream. I cannot still believe that I'm actually sitting in T1's facility. Since then, Θέλω να καταλάβετε, you ή ο have worked Doran so hard in order to ή ο make everyone Perfect to remember the name θα γίνουν T1 World Doran. Champions. Ένας από τους δύο. What do Ή you ο think Doran ή ο has Perfect θα μπει στην changed ιστορία του LoL. the most since joining T1? 경기 한 판에 되게 스트레스를 많이 받고 또 좀 마음의 여유가 그래서 껴las, 없었는데 네. 이제 팀원들의 강한 멘탈리티를 보면서 저도 많이 배웠고 또 그런 것들이 지금 이렇게 월드 결승을 진출하는 그런 성과를 이룬 것 같습니다. In the past, I used to get so stressed out by every single result of each game, and I didn't really have a lot of time to focus on what's next. You know, I was so stressed out by every single result, but after joining T1, I was able to see how mentally strong my teammates are, and I was able to learn so much from them. And with that, I was able to make it to the World's Finals. 以及教练对于你的鼓励和安慰，所以你也一直在燃烧着自己，同样的也守卫了 T1 的荣耀。那现在你们即将步入决赛的舞台，你有什么想要对这一些并肩同行的队友们说的呢？ Throughout this year, in T1's voice comms, T1 players Σε έκανε καλό αλλαγή στο have top. always been there encouraging Δουλεύει. you. Δουλεύει η αλλαγή για τώρα, σίγουρα. Gave it Αλλά φίλε, είναι everything you περίεργο had. αυτό το Defending παγκόσμιο. T1's Σας λέω, γιατί honor είναι with your πάρα own πολύ κοντά οι strength. ομάδες. Καλά, What τώρα αυτό που είδαμε δεν ήταν message καν would you κοντά, like δεν to ξέρω τι share έγινε. with the team? Αλλά είναι περίεργο 1년 παγκόσμιο. 동안 너무 힘든 순간도 많았지만 지금까지 같이 해서 버텨서 이겨냈던 것 같고 Κάτι 이제 γίνεται. 일주일 남았으니까 Θα 모든 στο 걸 πάρω το πάστα το πιο μετά, παιδιά. Είναι πάρα πολύ νωρίς, θα το δώσω από 일주일 τώρα. 후에 Δεν έχει μπει καν Πού κόσμος ήσουν ευχαριστημένα. που ξυπνάει πιο αργά, έρχεται από δουλειές. We have gone through so many hardships this year, but we were able to overcome this because we were together. Now we only have one more week to go. Let's give it our all, and I hope 我相 we 信 are 通过你们的 smiling 努力 next week. 一定会达成自己的目标的。那其实之前多兰选手 Το 也说过， παγκόσμιο, αν ο 在 τελικός δεν 瑞 κάνει 士的阶 deliver, 段 δεν θα το 你们面临了 θυμάται, 很多 θα το 很多的 θυμούνται, 挑战。 αλλά ο 这好 τελικός 像是 πρέπει να 各 κάνει 个 deliver, 死胡 παιδιά, 同 πρέπει. 但是每一 Αυτό 个 το 死胡同 παγκόσμιο 的 δεν 尽 είχε 头 καλές 都 σειρές, 是 δεν είχε 观众 μεγάλα 的欢呼 moments. 声。那今天你在现场有没有 Εσμένως 感 στην 受 πρώτη 到 τελείωσε 他们的 3-0 欢 το 呼？而 series. 这些欢呼有没有给到你 Τελείωσε σε 动力呢？ 2,5 ώρες. Είχαμε 1,5 ώρα gameplay. This teaser, Το καταλαβαίνετε αυτό. you said Σε top 4. everything looks like a dead end. 1,5 But ώρα at the end gameplay. of every dead end, there's always the sound of cheers. Το Genji χλέ, το ένα game κράτησε μία ώρα. Did you feel that loud cheer you talked about? How much motivation did their voices give you? Ήμουν κι εγώ εκεί. 네, 이렇게 타국에서 또 큰 경기장에서 좋은 경기 할 수 있는 게 너무 Κάμα 큰 το! 행운이라고 생각하고 Δεν θέλω το 항상 ακουστικό. 팬분들의 응원 덕분에 지치지 않고 잘 달려갈 수 있는 것 같습니다. 감사합니다. I am very, very lucky to be able to perform με το on ζόρι such ήταν a με Soul big σήμερα. stage, Με το ζόρι. also abroad. It's all thanks to this energy, the cheer, the support coming from the fans. You guys make me keep going. Thank you very much. 以及 T1 Σαν恭喜 planes,他们！ θα πάνε τελικό, πώς δουλεύσε. Μπρο, ποια μεγάλη κοντόλα, τι λες μεγάλα. Δηλαδή, αυτά τα playoffs είχαν ενδιαφέρον. Το μεγαλύτερο upset είναι ότι και η τριτελικό. Δηλαδή, επειδή οι T1 παίξανε planes, περίμενες ότι δεν θα περάσουν στο top 4. Ρε φίλε, δηλαδή, τελειώνει αυτό το τελειώνει αυτό το Battle Game. Οκ, και πάμε τελικό. Το hype έχει πεθάνει σήμερα! Τους ήταν ξεγραμμένους. Ακούστε με λίγο. Οκ, το λέω σε εσάς που είστε T1 fans, αλλά είστε T1 fans και είστε ρε φίλε, αυτό που λίγο θέλω να το φωνάξω ότι είμαι. Όλοι λέγανε ότι T1, ναι, δεν θα το σηκώσουν. Αλλά όταν λέμε ότι τους είχαν ξεγραμμένους, λέγαμε ότι θα πάνε top 4.
Οκ. Κανείς μπαίνοντας στο παγκόσμιο δεν είπε ότι T1 δεν θα πάει top 4. Οκ, έμπαινε σαν η τρίτη καλύτερη ομάδα, max τέταρτη καλύτερη ομάδα. Δηλαδή το ότι ήταν planes, οκ. Όλοι λέγαμε ότι είναι άδικο ότι KT δεν είναι planes. Κανείς δεν έλεγε ότι T1 είναι planes, θα χάσει. Mental resilience of his teammates, but also just everyone was here to help me, right? Whatever I needed, they helped me prepare for these games. I feel like I'm a lot more mentally prepared too, thanks to the staff and people who are here to help me out. And I thought that was γενικά ακούστε με great, λίγο. you know, like now he's Πολλοί getting παραπονιούνται όπου οι great T1 support έχουν and, άτομα, ρε φίλε, που he's in the χαίρονται όταν final. χάνουνε. Ο λόγος που χαίρονται τα άτομα όταν χάνουν T1 είναι κάτι fans οι οποίοι είναι κομπλεξικοί και όταν T1 κερδίζουν. Ρε μαλάκες, κερδίσετε 3-0, χαρείτε το. Οκ, χαρείτε το. And the oppo player of the series for today, none other than the GOAT himself, my boy Faker. It all comes back to the prediction. I mean, he crushed it. I think there honestly could have been a number of different players who did get it, because a lot of people Το τελικό παιδιά είναι την Κυριακή. Οκ, την Κυριακή. to this game one, he absorbed all the pressure. He was crushing through the game. Game 2 was very 9 του μηνός, 9 το πρωί. Τώρα δεν ξέρω, 9 το πρωί ξεκινάει το game, 9 το πρωί ξεκινάει η τελετή. Again, we talk about how he keeps reinventing himself, bringing out this Mel pick now 2 series in a row. Πάντα κερδίζει όπως και με τους Genji. Immortal, να ξέρω, όχι φίλε, είναι επειδή οι T1 fans είναι σαν τους Los Ratones fans. Είναι πιο πολλές φορές από τους πιο ενοχλητικούς fans. Οπότε χαίρεσαι που βλέπεις αυτά τα άτομα να μην μιλάνε μερικές φορές. Φίλε, όταν υποστηρίζεις την ομάδα σου, δεν χρειάζεται να βγάζεις κόμπλεξ όταν κερδίζει άλλη ομάδα. Πιτσί! Πρέπει να κάνει συμφωνία με τα brands για το τελικό να μην πέσει σαν δαίμονας. Ρε, το θέμα είναι πώς θα κατέβει και εγώ το είπα και χθες. Ο τελικός μπορεί να πάει 5 games, ο τελικός μπορεί να είναι 3-0. Δεν πιστεύω ότι μπορεί να είναι κάτι άλλο. Είναι 3-0 T1 ή 5 games. Δεν υπάρχει ενδιάμεσο για το τελικό. It's crazy. It's crazy. Really, I mean, we're going to see Faker and Owner at the top of their game versus COSTREAM. Στα μιλάμε να δούμε το τελικό την Κυριακή. Hi-Fi, τι λες ρε μαλάκα. Δεν θα το στριμάρω, θα πάω να τον δω. Δεν θα στριμάρω. 5 games είναι και ποιος. Το 5 game είναι πάντα flip. Το 5 game είναι ζάρι. Οκ, αλλά πιστεύω ότι είναι ή 3-0 T1 ή 5 games. Ένα από τα δύο. Δεν έκανε hack χθες, παιδιά. Ναι, τώρα θα παίξουν Genji και AT πάλι, επειδή χθες είχαν χάξει άλλοι. Αλλά αν ο τελικός είναι 3-0, θέλεις content, ρε φίλε, σας λέω το παγκόσμιο. Θυμάστε τα καλύτερα series, θυμάστε το περσινό series, το Game 5. Δηλαδή, πείτε μου λίγο, ποιος θυμάται τον τελικό T1 vs Weibo. Οκ. Έγινε αυτός ο τελικός και δεν μίλησε ποτέ κανείς για αυτό το τελικό ξανά. Είναι σαν να μην παίξαμε. Πραγματικά δεν το θυμάται κανείς. Όλοι θυμούνται όμως το Game 5 με τους DRX, όλοι θυμούνται το Game 5 με τους BLG. Αυτοί οι τελικοί μένουνε. Γι' αυτό, 5 games τελικώς, να δούμε content. Να δούμε content. Δεν κάνανε, παιδιά. Σήμερα ήταν masterclass από τη V1. Το P-Sports. Είναι στην Κίνα γαμώτο, δεν μπορούν να κολυμπήσουν πίσω. Δεν μπορούν να κολυμπήσουν πίσω. Αλλά θέλεις ο τελικός σαν viewer να δώσει content. Σαν viewer, εντάξει, αν υποστηρίζεις τη One, θα κερδίσει τη One στις μπάλες, θα κερδίσει 2-0, κατάλαβες. Αλλά σαν viewer, εγώ σαν streamer θέλω να πάει 5 games. Βλέπω 5 games και γουστάρω τα πάντα μου. 6 days in a row, 4 banger quarterfinals, incredible set of semifinals. It's just been such a pleasure. Incredible set of semifinals, το αδερφέ μου, σήμερα ήσουν εδώ. What are you talking about? I still can't believe that beating. What are you talking about? We can believe T1 made it. Right? And no. Σήμερα, ακούστε, ποια είναι η πλάκα. Σήμερα μπορώ να ξαναβάλω το series που είδαμε τώρα. Τώρα να το ξεκινήσω. Θα τελειώσουμε πριν τις 2. Θα τελειώσουμε πριν τις 2. Αν το ξαναβάλω τώρα. Σε replay για όσους το χάσανε. We not get excited about KT and then a wonderful grand final. No, I'm going to cut you guys
off. It's been enough. Thank you so much. I really enjoyed it. This is crazy, but that is a wrap. Σήμερα τελικό. Τι λέτε ρε μαλάκες, τελικό σε μία εβδομάδα. Μία εβδομάδα, λέτε το βάζατε σήμερα, το ήταν crazy. We'll be live next week for the League of Legends World Championship Finals with Game 1 starting on Sunday at 3 p.m. local time. That's 8 a.m. CET or 11 p.m. the previous night for those watching from across the 8 p.m. international 9 ξεκινάει ο τελικός. 9 τα παιχνίδια ή το show. An hour before that. But if you're looking for more League of Legends right now, in just a few hours the EMEA Masters Summer Finals is Κάτι είπε για 1 hour before that. starting at 7 p.m. in Paris. Παίζει να ξεκινάμε 8 η ώρα, παιδιά. Anyway, committed θα είμαστε. Μπορεί να είμαι εδώ από τις 6 το πρωί. Οκ, μπορεί να είμαι εδώ από τις 6 το πρωί, γιόλο. Οκ, γιόλο, να σηκώσω την κούπα. Ρε φίλε, τι 8 το show, βάλτε 9 το show. Να μου πεις, για τους Αμερικάνους είναι κακό. Ποιος ενδιαφέρει για τους Αμερικάνους? Ποιος ενδιαφέρει για την Αμερική? Βάλτε σήμερα το final. Ρε, το final αργεί μια εβδομάδα, γιατί τώρα όλα αυτά εδώ το στάδιο το μαζεύουνε. Οκ, παίρνουν όλα τα πράγματα και κάνουν μετακόμιση στο καινούριο στάδιο, σετάρουν τα πράγματα, οκ, και θα παίξουν εκεί. Για την Ασία είναι, για την Ασία δεν έχω θέμα, ρε. Αφού στην Ασία όταν είναι 9 η ώρα είναι 4. Οπότε... Ναι, 4. Οπότε αν ξεκινάνε 10 τα games είναι 5, θα πάει μέχρι τις 10, μια χαρά είναι το time. Αυτό είναι το format του LEC του χρόνου. Το Battle Pass, παιδιά, σε καμιά ώρα τελείωσε πολύ νωρίς για να δώσουμε Battle Pass κατευθείαν. Πολύ νωρίς. It's shaping up to be an incredible year for League of Legends esports in EMEA. In the meantime, enjoy World Λοιπόν, τι θα κάνουμε τώρα? and we'll see you soon. Τι κάνουμε τώρα? Εσείς νομίζω, ακούστε με λίγο, ότι γιατί κάποιος λέει ότι αν παίρνουν σαν Legends θα είχαμε 5 games. Ισχύει, αλλά η KT μπορεί να φέρει ενδιαφέρον. Okay. Η KT τουλάχιστον μπορεί να φέρει ενδιαφέρον σε ένα series όπου... Γιατί όταν μπαίνεις στο T1 Genji, περιμένεις banger. Okay, αλλά όταν μπαίνεις στο T1 KT, αν σου έρθει το banger είσαι χαρούμενος. Hang. Στην κουλάκ! Επόμενη γραμμή. Τι μόνο αυτό. Ήθελα κι άλλο replay. Δηλαδή χθες τουλάχιστον είχα ρε φίλε να δείξω κάτι στο VOD. Είχα να δείξω κανένα fight. Τώρα στο VOD δεν έχω να δείξω τίποτα. Τι να δείξω στο VOD? Τι να δείξω? Δεν έχω να δείξω κάτι. Να δείξω τον Κανάβη να κάνει κόλπα. Δεν έχουμε καν να δείξουμε κάποιο moment που μπορεί να αλλάξει το game. Απλά φάγανε stomp. Δείτε εδώ τον Κανάβη chat. Αυτό είναι το πιο αστείο όμως που έγινε. Λες εδώ πέρα. Ο Κανάβη είναι 4-1. 4-1. 900 gold μπροστά. Item. Brutalizer. Ulti flash up. Θα το κάνει. Okay. Είναι η στιγμή του. Είναι η στιγμή του. Okay. Είναι πάρα πολύ φέτ. Θα το κάνει. Δείτε τον Κανάβη. GG. He's dead. Τώρα το fight τελειώνει. Φαντάστρο ο Fed παίκτη σου με τα 1000 gold lead να πεθαίνει έτσι. Bro! Κλείστε το! Αλλά δεν είχε, δηλαδή αυτό το series, okay, δεν είχε κάποιο καλό moment. Ποιο ήταν το καλό moment της σειράς? Δηλαδή, φαρμάρεις highlights από εδώ, okay. Φαρμάρεις κατά TikTok από εδώ, από τα fights που απλά πιάρνε τον Jackie Love και κάνανε ping pong. Από το πρώτο game τι κρατάς? Chat, από το πρώτο game είχε κάνει highlight για να κάνουμε TikTok. Δεν νομίζω, ούτε αυτό είχε κάποιο highlight. Ήταν ένα fight και τέλος. Okay, δείτε εδώ. Το game στο 25. Περιμένετε. Λίγο πίσω, σε παρακαλώ. Εδώ. Λοιπόν, το game στο 26
ακριβώς είναι even. Okay, 26 ακριβώς είναι even. Okay. Το game στο 30 τελείωσε. Δηλαδή, τι να κρατήσεις από αυτό. Είχες ένα game που είχε 2 kills μέχρι το 25. Πόσα είχε μέχρι το 26. Και τελείωσε σε 4 λεπτά. Είναι insane. Δεν σου άφησε τίποτα. Anyway, σας λέω, μακάρι ο τελικός να είναι insane. Okay, ο τελικός θα έχει κόσμο, είναι T1 vs KT, θα έχουμε κόσμο. Θα έχουμε τελετή έναρξης. Θα γίνει χαμός. Okay, έχεις ρε φίλε από τη μία ιστορία το 3-peat. Okay, που δεν έχει ξαναγίνει ποτέ. Δεν νομίζω να ξαναγίνει ποτέ το 3-peat. Από την άλλη έχεις την ιστορία ότι ο BDD, το Redemption Arc, okay, ένας mid laner, ο οποίος όλη τη χρονιά τον έχουν στολίσει με τα καλύτερα ονόματα. Παρ' όλα αυτά είναι σε μια ομάδα που είναι λοκαρισμένη στο να είναι χάλια. Καταφέρει να πάει τελικό. Okay, με κάποιο μαγικό τρόπο ξαναζεί το DRX story και μπορεί να κάνει το μεγάλο upset. Okay, να βγάλουμε τους KT παγκόσμιους πρωταθλητές που πραγματικά δεν το περίμενε κανείς. Αν κάποιος το έλεγε, δεν θα το πίστευε κανείς. Okay, δεν υπάρχει άτομο που θα σου έλεγε ότι οι KT όχι θα πάρουν τον παγκόσμιο, θα είναι τελικό. Okay, ξαναλέω, ένα από τα μεγαλύτερα upsets μαζί με την ιστορία των DRX. Okay, και ελπίζω να είναι τελικός αντάξιος των 15 χρόνων, αντάξιος του ονόματος Finals. Έγινε τελικά με τα hacks του BDD, τελικά δεν ήταν hacks, απλά είναι παιχταράς. Απλά είναι insane. Okay, highlight matchup BDD vs Faker. Λοιπόν, ξέρετε ότι λοιπόν, υπάρχει ένα storyline. Okay, υπάρχει ένα storyline που θέλω να σας πω. Okay. Το 2023, okay, ήταν πέρσι. Το 24, πέρσι, παιδιά, πέρσι οι T1 δεν πήγανε τέταρτο seed πάλι. Ή λέω μαλακίες, πρέπει να ήταν πέρσι το 24. Σωστά. Ακούστε το storyline. Okay, γιατί επιλέγονται κάποια ζευγάρια. Okay. Η T1 φέρεται πάρα πολύ αδύναμη. Διαλέγει μια ομάδα του T1 στα playoffs. Η T1 κερδίζει και παίζει best of 5. Best of 5. Με την KT για το τέταρτο seed του παγκοσμίου. Okay, τέταρτο seed. Και φτάνουμε game 5. Ο BDD παίζει το πιο insane series της ζωής του και χάνουνε. Και ο BDD μένει εκτός παγκοσμίου, η T1 πάει παγκόσμιο και το σηκώνει. Okay. Βλέπω ένα storyline να έρχεται όπου είναι η εκδίκηση του BDD. Okay. Ότι είναι σε φάση με άφησες έξω πέρσι, okay. Αλλά φέτος ήρθε η ώρα να σε αφήσω κι εγώ εκτός, κάτι τέτοιο. Υπάρχει αυτό το storyline. Ο BDD θέλει να πάρει εκδίκηση από την T1. Το ακούω. Ωραία. Κάτι υπάρχει, κάτι φτιάχνεται. Okay, είναι ωραίο ρε φίλε. Σας λένε το 3-peat versus η εκδίκηση. Αυτό είναι το πράγμα. Το redemption arc του BDD εναντίον ρε φίλε μιας δυναστείας. Okay, και βλέπω και το βίντεο κλιπ να έρχεται. Το πάει για εμένα Masters, παιδιά, σήμερα δεν ξέρω. Είναι 8 η ώρα τα games. Είναι αργά. Δηλαδή 8 η ώρα αν πάει 5 games τελειώνουν 1. Θα το σκεφτώ λίγο, θα δούμε. Δεν ξέχασα από την KT χθες. Παιδιά, όλα τα series είναι ανεβασμένα στο YouTube. By the way, YouTube θα κλείσω από εσάς. Okay, κλείνω από εσάς. Αν θέλετε να δείτε τα series, το YouTube τα έχει όλα ανεβασμένα. Κατευθείαν, μόλις κλείνουμε το stream, μπορείτε να κάνετε rewind και να πάτε μια βόλτα πηγή. Οπότε το YouTube κλείνω και θα κάτσουμε να ερευνήσουμε με το Twitch τι θα κάνουμε. Μπορεί να πάμε ένα ραμάκι τώρα. Okay? Μπορεί να πάμε ένα ραμάκι. Με viewers. Ωπα, πήγα να